Ευλογητός ο Θεός ημών, πάντοτε νυν και αεί, και εις τους αιώνας των αιώνων. Αμήν. Δόξα σοι ο Θεός, ήλπις ημών, δόξα σοι, βασιλεύ ουράνιε, παράκλητε το πνεύμα της αληθείας, ο πανταχού παρών και τα πάντα πληρών. Ο θησαυρός των αγαθών και ζωής χορηγός, ελθέ και σκήνωσον ημίν, καθάρισον ημάς από πάση κυλίδος, και σώσον αγαθές ψυχάς ημών. Αμήν. Άγιος ο Θεός, Άγιος χειρός, Άγιος αθάνατος ελέησον ημάς. Άγιος ο Θεός, Άγιος χειρός, Άγιος αθάνατος ελέησον ημάς. Άγιος ο Θεός, Άγιος χειρός, Άγιος αθάνατος ελέησον ημάς. Δόξα Πατρί και Υιό και Αγίο Πνεύματι και νυν και αεί και εις τους αιώνας των αιώνων. Αμήν. Παναγία Τριάς ελέησον ημάς, Κύριε ηλάστητε τας αμαρτίες ημών, δέσποτα συγχώρεσον τας ανομίας ημίν. Άγιε επίσκεψε και ίασε τας ασθενείας ημών, ένε και εν του ονόματός σου, Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον. Δόξα Πατρί και Υιό και Αγίο Πνεύματι και νυν και αεί και εις τους αιώνας των αιώνων. Αμήν. Πάτερ ημών εν της ουρανής, αγιαστήτω το όνομά σου, ελθέτω η βασιλεία σου, γεννηθήτω το θέλημά σου, ως in ουρανό και επί της γης. Τον άρτον ημών των επιούσιων δώσει μην σήμερον, και άφεση μην τα οφειλήματα ημών, ως και ημείς αφίεμεν τις οφειλέτες ημών, και μη εις ενέγγυς ημάς εις πειρασμών, αλλά ρίσε ημάς από του πονηρού. Ότι σου εστίν η βασιλεία και η δύναμη και η δόξα του Πατρός και του Υιού και του Αγίου Πνεύματος νυν και αεί, και εις τους αιώνας των αιώνων. Αμήν. Κύριε ελέησον, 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 Κύριε ελέησον. Δόξα Πατρί και Υιό και Αγίο Πνεύματι και νυν και αεί και εις τους αιώνας των αιώνων. Αμήν. Δεύτε προσκυνήσουμε και προσπέσουμε το βασιλείμον Θεό, δεύτε προσκυνήσουμε και προσπέσουμε Χριστό το βασιλείμον Θεό, δεύτε προσκυνήσουμε και προσπέσουμε αυτό Χριστό το βασιλεί και Θεό ημών. Τα ρήματά μου ενώτησε, Κύριε, είναι στις κραυγής μου, πρόσχε στη φωνή της δεήσεώς μου, ο βασιλεύς μου και ο Θεός μου, ότι προσεύξομαι, Κύριε. Το πρωί εισακούσε της φωνής μου, το πρωί παραστήσω μέση και επόψη με, ότι ουχή Θεός θέλω νομία σοι. Ου παρικήσεις υπονηρευόμενος σου, δε διαμενούσι παράνομη κατέναντι των οφθαλμών σου. Εμείς εις πάντα στους εργαζομένους την ανομία, να πωλείς πάντα σου λαλούντας το ψεύδος. Άνδρα ημάτων και δόλιον δελήσετε, Κύριος, εγώ δεν το πλήθη του ελαίου σου, σε ελεύσομαι στον οίκον σου, προσκυνήσω προς ναόν Άγιον σου εν φόβο σου. Κύριε, οδήγησόν με τη δικαιοσύνη σου ένεκα των εχθρών μου, κατεύθυνον ενώπιόν σου την οδόν μου. Ότι ουκ έστειν το στόματι αυτόν αλήθεια, η καρδία αυτών ματέα. Τάφος ανεωγμένος ο λάρυγξ αυτών, τες γλώσσες αυτών εδολιούσαν, κρίνον αυτούς ο Θεός, αποπεσάτωσαν από των διαβολιών αυτών. Κατά το πλήθος των ασεβιών αυτών έξωσον αυτούς, ότι παρεπίκραναν σε, Κύριε. Και εφρανθήσαν πάντες οι ελπίζοντες επί σε, εις αιώνα αγαλιάσονται και κατασκηνώσεις εν αυτής και καυχήσονται εν σοι πάντες οι αγαπώντες το όνομά σου. Ότι σοι ευλογήσεις δίκαιον, Κύριε, ως όπλο ευδοκίας εστεφάνουσας ημάς. Οι νατοί εφρίαξαν έθνη και λαοί εμελέτησαν κενά. Παρέστησαν οι βασιλείς της γης και οι άρχοντες συνήχθησαν επί το αυτό κατά του Κυρίου και κατά του Χριστού αυτού. Διαρρήξομαι τους δεσμούς αυτών και απορρίψομαι αφημών των ζυγών αυτών. Ο κατοικών εν ουρανής εγγελέσατε αυτούς και ο Κύριος εκμυκτηρεί αυτούς. Τότε λαλήσει προς αυτούς εν τη οργή αυτού και εν το θυμό αυτού ταράξει αυτούς. Εγώ δε κατεστάθην βασιλεύς υπ' αυτού, επισιών όρος το Άγιον αυτού, διαγγέλων το πρόσταγμα Κυρίου. Κύριος είπε προς με, Υιός μου εσύ, εγώ σήμερον γεγενικά σε. Έτησε παρεμού και δώσος η έθνη την κληρονομίαν σου και την κατάσχεσήν σου τα πέρατα της γης. Ποιμανείς αυτούς εν ράβδος ιδηρά, ως σκεύη και ραμαίος συντρίψεις αυτούς. Και νυν βασιλείς σύνετε, παιδεύθητε πάντες οι κρίνοντες στην γην. Βουλεύσατε το Κυρίο εν φόβο και αγαλιάστε αυτό εν τρόμο. Δράξαστε παιδείας, μήποτε οργιστεί Κύριος και απολύστε εξοδού δικαίας, όταν εκάφθη εντάχει ο θυμός αυτού. Μακάρι οι πάντες οι πεποιθώτες επ' αυτό. Ο Θεός μου πρόσχες μη, οι νατοί εγκατελειπές με, μακράν από τη σωτηρίας μου οι λόγοι των παραπτωμάτων μου. Ο Θεός μου και κράξομαι ημέρας και ούκ εις ακούσει και νυκτός ούκ εις άνοιαν εμεί. Σύ δε εν Αγίου κατοικείς ο έπαινος του Ισραήλ. Επί σύ ήλπισαν οι πατέρες ημών, ήλπισαν και ερήσω αυτούς. Προσέ και έκραξαν και εσώθησαν, επί σύ ήλπισαν και ούκ ετισχύνθησαν. Εγώ δε ημί σκόλιξ και ούκ άνθρωπος, όνειδος ανθρώπων και ούκ σουθένημα λαού. Πάντες οι θεωρούντες με εξημικτήρισαν με, ελάλησαν εν χείλεσιν, εκκίνησαν κεφαλήν. Ήλπισεν επί Κύριον ρισάστο αυτόν,
σωσάτο αυτόν ότι θέλει αυτόν. Ότι σύ ο εξπάσας με εκγαστρός, η ελπίς μου από μαστών της μητρός μου. Επισέ περίφην εκ μήτρας, από γαστρός μητρός μου, Θεός μου εσύ. Μη αποστής απ' εμού, ότι θλίψεις εγγύς, ότι ουκ έστειν ο βοηθών με. Περί εκύκλωσαν με μόσχοι πολλοί, ταύροι πίονες περιέσχον με. Ήνιξαν επ' εμέ το στόμα αυτών, ως λέον αρπάζων και οριόμενος. Οσί είδωρ εξεχήθην και διεσκορπίστη πάντα τα οστά μου, εγεννήθη η καρδία μου ως οικυρός, τικόμενος εν μέσω της κοιλίας μου. Εξηράνθη ως όστρακον η ισχύς μου και η γλώσσα μου και κόλλητε το λαρυγγί μου και ως χουν θανάτου κατήγαγές με. Ότι εκύκλωσαν με κίνες πολλοί, συναγωγή πονηροβωμένων περιέσχον με. Όριξαν χείρας μου και πόδας μου, εξηρύθμισαν πάντα τα οστά μου, αυτοί δε κατενόησαν και επίδον με. Διεμερίσαν το τα ημάτια μου εαυτής και επί των ηματισμών μου έβαλον κλήρων. Σύ δε, Κύριε, μη μακρύνεις τη βοήθειά σου απ' εμού εις την αντίληψή μου πρόσχες. Ρίσε απορρομφαία στην ψυχή μου και εκχειρός κοινός την μονογενή μου. Σώσον με εξ στόματος λέοντος και από κεράτων μονοκερότων την ταπείνωσή μου. Διηγήσω με το όνομά σου της αδελφής μου εν μέσω εκκλησίας υμνήσωσε. Η φοβούμενη των Κύριων ενέσατε αυτόν, άπαντο σπέρμα Ιακώβ δοξάσετε αυτόν. Φοβηθεί το δι απ' αυτού άπαντο σπέρμα Ισραήλ, ότι ουκ εξουδένωσεν, ουδέ προσόχθησε τη δεήση του πτωχού, ουδέ απέστρεψε το πρόσωπον αυτού απ' εμού και εν το κεκραγένε με προς αυτόν εις οίκουσέ μου. Παρασού ο έπαινός μου, εν εκκλησία μεγάλη εξομολογήσω μέση, τα σευχάς μου αποδώσω ενώπιον των φοβουμένων σε. Φάγονται πένητες και εμπλιστήσονται και ενέσωσε Κύριον οι εξητούντες αυτών, ζήσονται καρδία αυτών εις αιώνα αιώνος. Νηστήσονται και επιστραφήσονται προς Κύριον πάντα τα πέρατα της γης και προσκυνήσουσιν ενώπιον αυτού πάσε πατριέ των εθνών. Ότι του Κυρίου η βασιλεία και αυτός δεσπόζει των εθνών. Έφαγον και προσεκίνησαν πάντες οι πίονες της γης, ενώπιον αυτού προπεσούνται πάντες οι καταβαίνοντες εις γην. Και η ψυχή μου αυτό ζει και το σπέρμα μου δουλεύσει αυτό. Αναγγελίσετε το Κυρίο γενεά η ερχομένη και αναγγελούσι την δικαιοσύνη αυτού λαού το τεχθισωμένο, ον επίησεν ο Κύριος. Δόξα Πατρί και Υιό και Αγίο Πνεύματι και νυν και αεί και εις τους αιώνας των αιώνων. Αμήν. Αλληλούια, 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 δόξα σοι ο Θεός. Αλληλούια, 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 δόξα σοι ο Θεός. Αλληλούια, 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 δόξα σοι ο Θεός. Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον. Δόξα Πατρί και Υιό και Αγίο Πνεύματι, σταυρωθέντος σου Χριστέ, ανηρέθη τυραννής, επατήθη δύναμις του εχθρού, ούτε γαράγγελος σου κάνθρωπος, αλλά αυτός ο Κύριος έσωσες ημάς, δόξα σοι, και νυν και αεί και εις τους αιώνας των αιώνων. Αμήν. Κι σε καλέσομενο και χαριτωμένη ουρανών, ότι ανέτειλας τον ήλιο της δικαιοσύνης, παράδεισον, ότι ευλάστησας το άνθος της αυθαρσίας, παρθένον, ότι έμεινας άφθορος, αγνήν μητέρα, ότι έσχεσες αγίες αγκάλεις ιών των πάντων Θεών, αυτόν οικέτευε σωθήνε τας ψυχάς ημών. Σήμερον το καταπέτασμα εις έλεγχον ρύβνητε των παρανόμων και τας ιδίας ακίνας ο ήλιος κρύβει δεσπότην όρος σταυρούμενος. Ιταλία φρίαξαν έθνη και λαοί εμελέτησαν και να σήμερον του ναού το καταπέτασμα εις έλεγχον ρύθμιτε των παρανόμων και τα εισιδίαν απίναν ο ήλιος κρύβει δεσπότην όρον σταυρούμενος. Ως πρόβατον επισπάνει ύφες της μεβατήλες και ως αυτός
Έστησαν οι βασιλείς της γης και οι άρχοντες συνήχθησαν επί το αυτό κατά του Κυρίου και κατά του Χριστού αυτού. Ως πρόβατον επισφαγήν ηχθείς Χριστέ Βασιλεύ, και ως άμνος ακάκος προσιλώθης στο σταυρό υπό των παρανόμων ανδρών, δια τας αμαρτίας ημών φυλάκρωμε. Δόξα Πατρί και Υιό και Αγίο Πνεύματι. Και νυν και αεί και εις τους αιώνας των αιώνων. Αμήν. Της συλλαβούς σε παρανόμης, ανεχόμενος ούτως ευώας, Κύριε, ή και πατάξατε τον ποιμένα και διεσκορπίσατε τα 12 πρόβατα τους μαθητάς μου. Η δυνάμιν πλοίους οι 12 λεγεώνας παραστήσε αγγέλων, αλλά μακροθύμω ή να πληρωθεί, αεδήλωσα ημίν δια των προφητών μου, αδειλά και γρήγορα. Κύριε, δόξα σοι. Προκείμενον ήχος τέταρτος, ψαλμός 40. Εξεπορεύετο έξω και ελάλη επί το αυτό, μακάριος ο συνειών επί πτωχών και πένητα, εν ημέρα πονηρά ρίσεται αυτόν ο Κύριος. Προφητεία Ζαχαρίου το ανάγνωσμα. Σοφία πρόσχομαι. Τάδε λέγει Κύριος, λείψω με την ράβδον μου την καλήν και απορρίψω αυτήν του διασκεδάσει την διαθήκην μου, ειν διεθέμην προς πάντα τους λαούς, και διασκεδαστήσετε εν τη ημέρα εκείνη και γνώσονται οι Χαναναίοι τα πρόβατα τα φυλασσόμενά μη, διότι λόγος Κυρίου εστί, και ερώ προς αυτούς. Ή καλόν ενώπιον ημών εστί, δότε των μισθών μου ή απίπαστε, και έστησαν των μισθών μου 30 αργυρούς. Και είπε Κύριος προς με, κάθες αυτούς εις το χωνευτήριον και σκέψομαι ή δόκιμον εστίν, ον τρόπον εδοκιμάστην υπερ αυτών. Και έλαβον τους 30 αργυρούς και ενέβαλον αυτούς εις τον οίκον Κυρίου εις το χωνευτήριον, καθά συνέτηξε με Κύριος. Προς Γαλάτας επιστολής Παύλου το ανάγνωσμα. Πρόσχομεν, Σοφία πρόσχομεν. Αδελφοί, μη γέννη το καυχάστε, ημί εν το σταυρό του Κυρίου ημών Ιησού Χριστού, διού εμεί κόσμος εσταύρωτε καγώ το κόσμο, εν γαρ Χριστό Ιησού, ούτε περιτομή της γη, ούτε ακροβιστία, αλλά και νύκτησης, και όσοι το κανόνι τούτο στοιχήσουσιν, ειρήνη επ' αυτούς και έλεος και επί τον Ισραήλ του Θεού. Του λοιπού κόπους μη δεις παρεχέτω, εγώ γαρ τα στίγματα του Κυρίου Ιησού, εν το σώματι μου βαστάζω. Η χάρις του Κυρίου ημών Ιησού Χριστού, μετά του Πνεύματος ημών,
αδελφοί, αμήν. Ειρήνηση. Αλληλούια, αλληλούια, αλληλούια. Σοφία ορθή, ακούσομεν του Αγίου Ευαγγελίου, ειρήνη πάση. Και το πνεύμα σου. Εκ του κατά Ματθαίον Αγίου Ευαγγελίου το ανάγνωσμα πρόσχομαι. Δόξα σοι, Κύριε, δόξα σοι. Το καιρό εκείνο, πρωίας γενομένης συμβούλιον έλαβον πάντες οι αρχιερείς και οι πρεσβύτεροι του λαού κατά του Ιησού, ώστε θανατώσε αυτόν, και δίσαντες αυτόν απήγαγον και παρέδωκαν αυτό Ποντίο Πιλάτου το ηγεμόνι. Τότε ειδών Ιούδας ο παραδιδούς αυτόν ότι κατεκρίθη, μεταμεληθείς απέστρεψε τα 300 αργύρια της αρχιερεύση και της πρεσβυτέρης λέγον, ήμαρτον παραδούς έμαθον. Είδε είπον, τι προς ημάς, σύ όψη, και ρίψα στα αργύρια εν το ναό ανεχώρησε, και απελθόν απήξατο. Οι δε αρχιερείς λαβώντες τα αργύρια είπουν, ουκ εξεστιβάλην αυτά εις τον κορβανάν, επί τιμή αίματος εστί. Συμβούλιον δε λαβώντες ηγόρασαν εξ αυτών των αγρών του κεραμέως εις ταφήν της ξένης, διό εκλήθη ο αγρός εκείνος, αγρός αίματος, έως της ημερών. Τότε πληρώθη το ρηθέν διερεμίου του προφήτου λέγοντος, και έλαβον τα 300 αργύρια, την τιμήν του τετιμημένου, όν ετιμήσαντο από Υιόν Ισραήλ, και έδωκαν αυτά εις των αγρών του κεραμέως, καθά συνέταξε μη Κύριος. Ο δε Ιησούς έστι έμπροσθεν του ηγεμόνος, και επιρώτησεν αυτόν ο ηγεμόν λέγον, «Σύ ο βασιλεύς των Ιουδαίων». Ο δε Ιησούς έφη αυτό, «Σύ λέγεις», και εν το κατηγορήστε αυτόν, υπό των αρχιερέων και των πρεσβυτέρων, ουδέν απεκρίνατο. Τότε λέγει αυτό ο Πιλάτος, «Ουκ ακούεις πόσα σου καταμαρτυρούσι», και ουκ απεκρίθη αυτό προς ουδέ εν ρήμα, ώστε θαυμάζειν τον ηγεμόν αλίαν. Κατά δε ορτήν ιώθη ο ηγεμόν απολύειν ένα το όχλο δέσμιον, όν ήθελον, είχον δε τότε δέσμιον επίσημον λεγόμενον Βαραβάν. Συνηγμένον ουν αυτόν είπεν αυτής ο Πιλάτος, «Τι να θέλετε απολύσω ημίν, Βαραβάν Ιησούν των λεγόμενων Χριστών». Ήδη γάρο τη διαφθόνων παρέδωκαν αυτόν, καθημένου δε αυτού επί του βήματος, απέστειλε προς αυτόν η υγιεινή αυτού λέγουσα, «Μηδέν σύ και το δικαίο εκείνο, πολλά γαρ έπαθον σήμερον κατών αρδί αυτόν». Οι δε αρχιερείς και οι πρεσβύτεροι έπεισαν τους όχλους ή να αιτήσονται τον Βαραβάν, τον δε Ιησούν απολέσωσιν. Αποκριθείς δε ο ηγεμόν είπεν αυτής, «Τι να θέλετε από τον δύο απολύσω ημίν». Είδε είπον Βαραβάν. Λέγει αυτής ο Πιλάτος, «Τίουν πίσω Ιησούν των λεγόμενων Χριστών». Λέγουσιν αυτό πάντες, «Σταυρωθήτω». Ο δε ηγεμονέφη, «Τι καρκακόν επίσεν». Οι δε περισσώς έκραζον λέγοντες, «Σταυρωθήτω». Ιδών δε ο Πιλάτος ότι ουδέν ωφελεί, αλλά μάλλον θόρυβος γίνεται, λαβών είδωρα πενήψατο τα σχήρας απέναντι του όχλου λέγον, «Αθώς ημί από του αίματος του δικαίου τούτου, ημείς όψεστε». Και αποκριθείς πάσο λαός είπε, «Το αίμα αυτού εφημάς και επί τα τέκνα ημών». Τότε απέλυσεν αυτής τον Βαραβάν, τον δε Ιησούν φραγγελώσας παρέδοκεν να σταυρωθεί. Τότε οι στρατιώτε του ηγεμόνος παραλαβώντες τον Ιησούν εις το πρετόριον συνήγαγον επ' αυτόν όλην την σπήραν.
και εκδύσαντες αυτόν περιέθηκαν αυτό χλαμίδα κοκκίνην, και πλέξαντες στέφανον εξακανθών, επέθηκαν επί την κεφαλήν αυτού, και κάλαμον επί την δεξιάν αυτού, και γονιπετήσαντες έμπροσθεν αυτού, ενέπαιζον αυτό λέγοντες, «Χαίρε ο βασιλεύς των Ιουδαίων», και εμπτήσαντες εις αυτόν, έλαβον τον κάλαμον, και έτυπτον εις την κεφαλήν αυτού. Και ότε ενέπαιξαν αυτό, εξέδισαν αυτόν την χλαμίδα, και ενέδισαν αυτόν τα ημάτια αυτού, και απήγαγον αυτόν εις το σταυρώσε, εξερχόμενοι δε, εύρων άνθρωπον Κυριναίων ονόματι Σίμωνα, τούτον ηγάρευσαν ειν άρη των σταυρών αυτού. Και ελθόντες εις τόπον λεγόμενον Γολγοθά, ο εστι λεγόμενος κρανίου τόπος, έδωκαν αυτό ποιην όξος μεταχολής μεμιγμένον, και γευσάμενος σου κι ήθελε ποιην. Σταυρώσαντες δε αυτόν διεμερίσαν τα ημάτια αυτού βαλώντες κλήρων, ή να πληρωθεί το ρηθένυπο του προφήτου, διεμερίσαντο τα ημάτια μου εαυτής, και επί των ηματισμών μου έβαλον κλήρων. Και καθήμενοι ετήρουν αυτόν εκεί, και επέθηκαν επάνω της κεφαλής αυτού την αιτίαν αυτού γεγραμμένη. Ούτως εστίν Ιησούς ο βασιλεύς των Ιουδαίων. Τότε σταυρούντες ειν αυτό δύο ληστέ, εις εκ δεξιών και εις εξ ευωνίμων, οι δε παραπορευόμενοι ευλασφήμουν αυτόν κινούντες στα σκεφαλάς αυτών και λέγοντες, ο καταλύων των ναών και εν τρισήν ημέρες οικοδομών, σώσον σε αυτόν, Υιός ή του Θεού, κατάβηθη από του σταυρού. Ομοίως δε και οι αρχιερείς εμπέζοντες, μετά των γραμματέων και πρεσβυτέρων και φαρισαίων έλεγον, άλλους έσωσε εαυτόν ουδύνατε σώσε, η βασιλεύς Ισραήλ εστι, καταβάτων είναι από του σταυρού και πιστεύσομεν επ' αυτό. Πέπιθεν επί των Θεών, ρισάστον ειν αυτόν, ή θέλει αυτόν, είπε γάρο τη Θεού ημίος. Το δαυτό και οι ληστές οι σταυρωθέντες αυτό, ονείδησον αυτόν. Από δε εκ της ώρας σκότωσε γένετο επί πάσαν την γην έως ώρας ενάτης. Περί δε την ενάτην ώραν ανεβόησεν ο Ιησούς φωνή μεγάλη λέγον, «Ηλί μας αβαχθανή, τούτεστι Θεέ μου, εινατί με εγκατέλειπες». Την έστε των εκεί εστώτων ακούσαντες έλεγον ότι ηλίαν φωνή ούτως και ευθέως δραμών εις εξ αυτών και λαβών σπόγκων πλήσαστε όξους και περιθείς καλά μου επότιζεν αυτόν. Οι δε λοιποί έλεγον άφες είδομεν έρχεται Ηλίας σώσον αυτόν. Ο δε Ιησούς πάλιν κράξες φωνή μεγάλη, αφήκε το πνεύμα. Και ειδού το καταπέτασμα του ναού εσχίστη εις δύο από άνωθεν έως κάτω, και οι γη εσύστη και επέτρε εσχίστησαν, και τα μνημεία νεόχθησαν και πολλά σώματα των κεκειμένων Αγίων ηγέρθη, και εξελθόντες εκ των μνημείων μετά την έγκερσιν αυτού εισήλθον εις την Αγίαν πόλην και ενεφανίστησαν πολλοίς. Ο δε εκατόνταρχος και μετ' αυτού τηρούντες τον Ιησούν, ειδώντες των σεισμών και τα γενόμενα, εφοβήθησαν σφόδρα λέγοντες, αληθώς Θεού Υιός ειν ούτως. Ήσαν δε εκεί και γυναίκες πολλέ από μακρόθεν θεωρούσε, έτινες ακολούθησαν το Ιησού από της Γαλιλαίας, διακονούσε αυτό. Ενέσυν Μαρία η Μαγδαληνή, και Μαρία η του Ιακώβου και η Ιωσή η μήτηρ, και η μήτηρ των Υιών Ζεβεδαίου. Δόξα τη μακροθυμία σου, Κύριε, δόξα Συ. Τα διαβήματά μου κατεύθυνο μη κατά το λόγιόν σου και μη κατακυριευσάτο μου πάσα νομία. Λύτρωσέ με από συκοφαντίας ανθρώπων και φυλάξω τα εντολά σου.
Το πρόσωπόν σου επίφωνονται επί των δούλων σου και δίδαξόν τα δικαιώματά σου. Πληρωθεί το στόμα μου ενέσεώ σου, Κύριε, όπως υμνήσω την δόξαν σου όλη την ημέρα την μεγαλοπρέπειάν σου. Άγιος ο Θεός, Άγιος ισχυρός, Άγιος ο θάνατος ελέησον ημάς. Άγιος ο Θεός, Άγιος ισχυρός, Άγιος ο θάνατος ελέησον ημάς. Άγιος ο Θεός, Άγιος ισχυρός, Άγιος ο θάνατος ελέησον ημάς. Δόξα Πατρί και Υιό και Αγίο Πνεύματι και νυν και αεί και εις τους αιώνας των αιώνων. Αμήν. Παναγία Τριάς ελέησον ημάς, Κύριε ηλάστητε τας αμαρτίες ημών, Δέσποτας συγχώρεσον τας ανομίας ημίν. Άγιε επίσκεψε και ίασε τας ασθενείας ημών, ένε και του όνοματός σου. Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον. Δόξα Πατρί και Υιό και Αγίο Πνεύματι και νυν και αεί και εις τους αιώνας των αιώνων. Αμήν. Πάτερ ημών εν της ουρανής, αγιαστήτω το όνομά σου, ελθέτω η βασιλεία σου, γεννηθήτω το θέλημά σου, ως εν ουρανό και επί της γης. Τον άρτον ημών των επιούσιων δώσιμην σήμερον και άφηση μην το οφειλήματα ημών, ως και ημείς αφίεμεν τις οφειλέτες ημών, και μη εις ενέγγιση μας εις πειρασμών, αλλά ρίσε ημάς από του πονηρού. Ότι σου εστίν η βασιλεία και η δύναμη και η δόξα του Πατρός και του Υιού και του Αγίου Πνεύματος νυν και αεί και εις τους αιώνας των αιώνων. Αμήν. Τον διημά σταυρωθέντα, δεύτε πάντες υμνήσομεν, αυτόν γαρκατίδε Μαρία επί του ξύλου και έλεγεν, ή και σταυρών υπομένης, σύ υπάρχεις ο Υιός και Θεός μου. Κύριε ελέησον, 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 Κύριε ελέησον. Kyrie eleison, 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 Kyrie eleison. Kyrie eleison, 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 Kyrie eleison. Kyrie eleison, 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 Kyrie eleison. Ο εν παντή καιρό και πάση ώρα εν ουρανό και επί γης προσκυνούμενος και δοξαζόμενος Χριστός ο Θεός, ο μακρόθυμος, ο πολυέλεος, ο πολυεύσπλαχνος, ο τους δικαίους αγαπών και τους αμαρτωλούς ελεών, ο πάντας καλών προς σωτηρίαν δια της επαγγελίας των μελών των αγαθών, αυτός Κύριε πρόσδεξε και ημών εν τη ώρα τα άφητας εντεύξεις και ήθινον την ζωήν ημών προς τα σοντολά σου. Τας ψυχάς ημών αγίασον, τα σώματα άγνησον, τους λογισμούς διόρθωσον, τας ενίας κάθαρον, και ρίσε ημάς από πάσης θλίψεως κακών και οδύνης. Τύχησον ημάς Αγίου Αγγέλης, να την παρεμβολή αυτών φρουρούμενη και οδηγούμενη, καταντήσομενη στην ενότητα της πίστεως και εις την επίγνωση της απροσίτου σου δόξης, ότι ευλογητός ή εις τους αιώνας των αιώνων. Αμήν. Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον, δόξα Πατρί και Υιό και Αγίο Πνεύματι και νυν και αεί και εις τους αιώνας των αιώνων. Αμήν. Την τιμιωτέρα των Χερουβίμ και ανδοξωτέρα να συγκρίτως των Σεραφείμ, την αδιαφθόρος Θεόν λόγων τεκούσαν, την όντως Θεοτόκον σε μεγαλύνομεν. Εν ονόματι Κυρίου ευλόγησον Πάτερ. Ο Θεός χτυρίσε ημάς και ευλογήσε ημάς, επιφάνει το πρόσωπον αυτού εφημάς και ελεήσε ημάς. Χριστέ το φως του αληθινών, το φωτίζουν και αγιάζουν πάντα άνθρωπον ερχόμενων εις τον κόσμο, σημειωθείτε εφημάς το φως του προσώπου σου. Είναι ένα αυτό ψώμεθα φως το απρόσιτον και κατεύθυνον τα διαβήματα ημών προς εργασίαν των εντολών σου, πρεσβείες Παναχράτους, Μητρός και πάντων στον Αγίων. Αμήν. Αμήν. Δεύτε προσκυνήσουμε και προσπέσουμε το Βασίλειμον Θεό. Δεύτε προσκυνήσουμε και προσπέσουμε Χριστό το Βασίλειμον Θεό. Δεύτε προσκυνήσουμε και προσπέσουμε αυτό Χριστό το Βασιλεί και Θεό ημών. Δίκασον Κύριε τους αδικούντας με, πολέμησον τους πολεμούντας με, επιλαβού όπλου και θηρεού και ανάστηθη στη βοήθειά μου, έκχε ορομφαία και σύκλεισον εξ εναντίας των καταδιωκόντων με, είπον τη ψυχή μου, σωτηρία σου ημί εγώ. Εσχυνθήτωσαν και εντραπήτωσαν οι ζητούντες στη ψυχή μου, αποστραφήτωσαν εις τα πίσω και κατεσχυνθήτωσαν οι λογιζόμενοι μη κακά. Γεννηθήτωσαν ως ιχνούς κατά πρόσωπον ανέμου και άγγελος Κυρίου εκθλίβων αυτούς. Γεννηθεί το ιωδός αυτών σκότος και ολίσθημα και άγγελος Κυρίου καταδιώκων αυτούς, ότι δωρεάν έκρυψαν με διαφθοράν παγίδος αυτών, μάτινον είδησαν την ψυχήν μου. Ελθέντο αυτό παγί, συνού γινώσκει και η θύρα είναι έκρυψε, συλλαβέτο αυτών και την παγίδη πεσείτε εν αυτή. Η δε ψυχή μου αγαλιάσετε επί το Κυρίο, τερφθήσετε επί του σωτηρίου αυτού. Πάντα τα οστά μερούσι, Κύριε, Κύριε, της ομοιώσει, ριόμενος πτωχών εκχειρός στερεωτέρων αυτού και πτωχών και πένιτα από των διαρπαζόντων αυτών, αναστάτες μη μάρτυρες, άδικοι, αού και γίνος χωνηρότων με, ανταπεδίδωσαν μη πονηρά αντεγαθών και αντεκνίαν την ψυχή μου, εγώ δεν το αυτούς παρενοχλήν μη, ενεδιόμοι σάκων και ταπείνουν εν νηστεία την ψυχή μου, και η προσευχή μου εις κόλπο μου αποστραφήσετε, ως πλησίον ως αδελφό ημετέρω ούτως εδηρέστουν,
ως πενθών και σκυθροπάζων ούτως εταπεινούμην. Κατ' εμού εφράνθησαν και συνήχθησαν επ' εμέ μάστιγες, και ουκ έγνων διεσχίσαν και ουκ κατενήγησαν. Επήρασαν με, εξεμεκτήρισαν με μικτηρισμό, έβριξαν επ' εμέ τους οδόδας αυτών. Κύριε, πότε επόψη, αποκατάστον την ψυχή μου από της κακουργίας αυτών, απολεόντων τη μονογενή μου. Εξομολογήσω μέση εν εκκλησία πολύ εν λαό βαρύ ενέσωσε, μη επιχαρήησαν, μη εχθρέοντας με αδίκως, οι μισούντες με δωρεάν και διανεύοντες οφθαλμοί. Ότι εμεί μεν ειρηνικά ελάλουν και υποργήν δόλους ιδεολογίζοντο, επλάτεν επ' εμέ το στόμα αυτών, είπον έβγε, είδον οι οφθαλμοί ημών. Είδες, Κύριε, μη παρασιωπήσεις, Κύριε, μη αποσύς απ' εμού. Εξεγέρθητη, Κύριε, και πρόσχε στη κρίση μου ο Θεός μου και ο Κύριος μου στη δίκη μου. Κρίνον με, Κύριε, κατά τη δικαιοσύνη σου, Κύριε ο Θεός μου, και μη επιχαρήησαν μη έπεισαν. Εν καρδίες αυτών έβγε την ψυχή ημών, μη δε ήπιεν, κατεπίωμεν αυτών. Εσχηθήσαν και ντραπήσαν άμα επιχαίροντες της κακής μου, εν δυσάσον εσχήνη και εντροπήν οι μεγαλοριμονούντες επ' εμέ. Αγαλιάσωσαν και εφρανθήτωσαν οι θέλοντες τη δικαιοσύνη μου, και υπάτουσαν διαπαντός, μεγαλυνθήτω ο Κύριος οι θέλοντες τη ειρήνη του δούλου αυτού. Και η γλώσσα μου μελετήσει τη δικαιοσύνη σου όλη την ημέρα των έπαινών σου. Ο Θεός την ένεσή μου μην παρασιωπήσεις, ότι στόμα μαρτωλού και στόμα δολίου επ' εμέ η νύχθη. Ελάλησαν κατ' εμού γλώσσοι δολία και λόγης μίσους εκύκλωσάν με και πολέμησόν με δωρεάν. Αντί του αγαπάν με διεβαλών με εγώ δε προσευχόμην και έθετο κατ' εμού κακάντε αγαθών και μίσους αντί της αγαπήσεώς μου. Κατάσον επ' αυτών αμαρτωλών και διάβολος ή το εκδεξιών αυτού. Εν το κρίνεστε αυτόν εξέλθει καταδεδικασμένος και η προσευχή αυτού γενέστο εις αμαρτίαν. Γεννηθήτωσαν η ημέρα αυτού ολίγε και επί την επισκοπήν αυτού λάβει έτερος. Γεννηθήτωσαν η ία αυτού ορφανή και η γυνή αυτού χείρα. Σαλευόμενοι μεταναστήτωσαν η ία αυτού και επετισάτωσαν, εκβληθήτωσαν εκ των οικοπαίδων αυτών. Εξερευνησάτο ο δανειστής πάντα όσα υπάρχει αυτό και διαρπασάτωσαν αλότριοι τους πόνους αυτού. Μη υπάρξω αυτό αντιλήπτο, μη δε γεννηθεί το γητήμον της εμφανής αυτού. Γεννηθεί το τα τέκνα αυτού εις εξολόθρευση εν γενεά μία εξαλειφθεί το όνομα αυτού. Αναμνηστεί η ανομία των πατέρων αυτού έναντι Κυρίου και η αμαρτία της μητρός αυτού μη εξαλειφθεί. Γεννηθήτωσαν εναντίον Κυρίου διαπαντός και εξολοθρευθεί εκεί στο μνημόσιον αυτών. Ανθών ουκ εμνίστη ποιήσε έλεος και κατεδίωξεν άνθρωπον πέννητα και πτωχών και κατανενιγμένων εν την καρδία του θανατώσε. Και γάπησε κατάραν και ήξε αυτό, και ούκ θέλησεν ευλογία και μακρυνθήσετε από αυτού, και ενεδίσα το κατάραν ως ημάτιον και εισήλθεν ως η είδωρης στα έγκατα αυτού, και ως η έλεον εν τις οστέης αυτού. Γεννηθεί το αυτό ως ημάτιον ο περιβάλλεται, και ως η ζώνη ίν διαπαντός περιζώνητε. Τούτο το έργο των ενδιαβαλόντων με παρακυρίου και το λαλούντων πονηρά κατά της ψυχής μου. Και εσύ, Κύριε, επίσης με τεμού έγινε το ονόματό σου, ότι Χριστόν το ελαιό σου. Ρίσε με ότι πτωχός και πένης είμαι εγώ και η καρδία μου τετάρακτε εντός μου. Οσί σκιά εν το εκρίνε αυτήν αντανηρεέθην, εξε την άχθην ως οι ακρίδες. Τα γόνατά μου εισένησαν από νηστείας και η σάρξ μου ηλιώθη διέλεον. Καγώ εγεννήθην όνειδος αυτής, είδωσάμε, εσάλευσαν κεφαλάς αυτών. Βοήθησόν με, Κύριε ο Θεός μου, και σώσω με κατά το έλεό σου. Και γνώτωσαν ότι η χείρ σου αυτή, και εσύ, Κύριε, επίσης αυτήν. Καταράσσονται αυτοί και εσύ ευλογήσεις, οι επανισταμένοι με εσχυνθήτωσαν, ο δε δούλος σου εφρανθήσεται. Εν της άσων ενδιεβάλλοντες με εντροπήν και περιβαλέσωσαν ως διπλοίδα εσχήνην αυτών. Εξομολογήσω με το Κυρίο σφόδρα το στόματί μου και εν μέσω πολλών ενέσω αυτών, ότι παρέστη εκ δεξιών πέννητος του σώσε εκ των καταδιωκόντων την ψυχή μου. Ελέησόν με ο Θεός κατά το μέγαλαιό σου και κατά το πλήστον εκτιμών σου εξάλληψαν τον όνειμά μου. Επιπλέον πλήν από της ανομίας της αμαρτίας μου καθάρισόν με, ότι την ανομία μου εγώ γινώσκω και αμαρτία με ενώπιόν με στη διαπαντός. Σήμον ο ήμαρτον και το πονηρόν ενώπιόν σε ποιήσα, όπως αδικαιωθείς εν της λόγης σου και νικήσε το κρίνεστέσε. Ιδού γάρ εν ανομία συνελήφθην και να αμαρτίες εκεί σε μιμήτην μου. Ιδού γάρ αλήθεν η γάπη σας, τα άδειλα και τα κρύφια της σοφίας σου εδηλωσάς μη. Ραντείς με ισόπο και καθαριστήσω με, πληνείς με και περχιόν αλευκανθήσω με. Ακουτείς με αγαλίαση και εφροσύνη αγαλιάσονται στο εάν ταπεινωμένα. Απόστρεψον το πρόσωπό σου από τον αμαρτιών μου και πάσα νομίας με εξάλληψον. Καρδία καθαρά, κτίσον εν εμεί ο Θεός και πνεύμα ευθές εγγέννησον της εγκάτης μου.
μία απορρίψμα από του προσώπου σου και το πνεύμα σου το Άγιον, μία αντανέλης απ' εμού. Απόδος με την αγκαλία σου, τυρίου σου και πνεύματι γεμονικό στήριξόν με. Δόξα νόμου σου οδού σου και σεβείς επί σε επιστρέψει. Ρίσε με ξεμάτων ο Θεός σωτηρίας μου. Αγαλιάσετε η γλώσσα μου τη δικαιοσύνη σου. Κύριε, τα χείλη μου ανοίξεις και το στόμα μου αναγγελεί την ενεσύνη σου. Ότι ή θέλησα θυσίαν εδώ κάνω, καυτώματα ου και ευδοκίσεις. Θυσία το Θεό, πνεύμα συντριμμένων, καρδία συντετριμένη και ταπεινωμένη ο Θεός σου σου δενώσει. Αγάθινον Κύριε, εν τη ευδοκία του Σιών και οικοδομηθεί το τη Ιερουσαλήμ. Τότε ευδοκής θυσία δικαιοσύνης αναφορά και ολοκαυτώματα. Τότε ανήσους είναι επί το θυσιαστήριον σου μόσχους. Δόξα Πατρί και Υιό και Αγίο Πνεύματι και νυν και αεί και σώνα στον αιώνα αμήν. Αλληλούια, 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 δόξα ο Θεός. Αλληλούια, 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 δόξα ο Θεός. Αλληλούια, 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 δόξα ο Θεός. Κύριε λέησον, Κύριε λέησον, Κύριε λέησον. Δόξα Πατρί και Υιό και Αγίο Πνεύματι. Κύριε, κατέκριναν σε Ιουδαίοι θανάτω τη ζωή των απάντων. Ή την ερυθρά ράβδο πεζεύσαντες, σταυρός επροσήλωσαν. Και οι εκπέτρας μέλη θυλάσαντες, χολύνση προσύνεγκαν. Αλλά εικόν υπέμεινας, ή να ημάς ελευθερώσεις δουλείας του εχθρού, Χριστέ ο Θεός δόξαση, και νυν και αεί και σώνα στον αιώνα αμήν. Θεοτό και εσύ άμπελος η αληθινή, βλασέ το καρπόν της ζωής, σε καιτεύουμε πρέσβευε δέσποινα με των Αποστόλων και πάντων Αγίων, ελεηθήνε τα ψυχάς ημών. Δια των σώμων των Ιουδαίων, ο Κύριος τους και ο Χριστίον Πέτρος ειρνήσαντος Κύριε, και οδυρώμενος ούτως εγώ, όταν πλήρων μου μη παρασίων είπα γαρινάξε την πίστη νυχτήρμων και ουκε φυλάξαν και ημών την μετάνοια ούτω δέξε και Βήματα μου ενώτισε Κύριε, συναισθείς κραυγής μου. Για τον φόβον των Ιουδαίων, ο φίλος σου και ο πλησίον Πέτρος ειρνήσαντος οδυρώμενος ούτως εγώ των δακρύων μου μη παρασιωπήσεις. Είπα γαρ φύλαξε την πίστη νυχτήρμων και ουκε φύλαξα και ημών την μετάνοια ούτω δέξε και ανεδίσογαρ Στέφανον Ιβραίος, ότι γη ζωγραφίσας της άνθεση
χλεβαζόμενος εφόρεσας, ο νεφέλες περιβάλλον των στερεώμα. Τι αυτή γαρ οικονομία, εγνώστη σου η ευσπλαχνία, Χριστέ, ο μεγαέλεος, δόξα σοι. Πρόσχεις τη φωνή της δεήσεώς μου, ο βασιλεύ μου και ο Θεός μου, προτού τιμίου σου σταυρού, στρατείο των εμπεζόντων σε Κύριε, ενώ ερές στρατιέ κατεπλήττοντο, ανεδίσω γαρ Στεφάνον Ηβραίος, ότι γη ζωγραφίσας της άνθεση, και την χλέναν χλεβαζόμενος εφόρεσας, τον εφέλες περιβάλλον το στερεώμα. Τι αυτή γαρ οικονομία, εγνώστη σου η ευσπλαχνία, Χριστέ, το μεγαέλεος, δόξα σοι. Δόξα Πατρί και Υιό και Αγίο Πνεύματι, και νικαιαεί και εις τους αιώνας των αιώνων. Αμήν. ελκόμενο επί σταυρού ούτως σεβός Κύριε, δια ποιον έργων τελετέμεν σταυρός Ιου Δεϊ, ότι τους παραλήπτους ημών συνέσφιξαν, ότι τους νεκρούς ως εξύπνου ανέστησαν. Εμορουνίασαν ειν Χαναναίαν ηλέησαν, δια ποιον έργων θέλετε
24ος ψαλμός, 47ος, ότι εγώ εις μάστιγας έτοιμος και ελεγδόμενο όποιον με στήρια παντός. Κύριε, μη το θυμό σου ελέγξεις με, μη δε τη οργή σου παιδεύσεις με, προφητείες Αΐου το ανάγνωσμα. Σοφία πρόσχομαι. Κύριος δίδωσή μη γλώσσαν παιδείας, του γνώνε η νίκα, δι πίν λόγων, έθηκε με πρωί, προσέθηκε μη οτίον του ακούει, και παιδεία Κυρίου ανοίγει μου τα ότα, εγώ δε ουκ απειθώ, ουδέ αντιλέγω, τον ότον μου έδωκα εις μάστιγα, στα δε σιαγώνας μου εις ραπίσματα, το δε πρόσωπον μου καπέστρεψα από εσχήνης εμπτυσμάτων, και Κύριος βοηθός μη εγεννήθη, δια τούτο ουκ ενετράπην, αλέθηκα το πρόσωπόν μου στερεάν πέτραν, και έγνον ότι ου μη εσχυνθώ, ότι εγγίζει ο δικαιώσας με, τις ο κρινόμενός μη, αντιστεί το μη άμα, και τις ο κρινόμενός μη εγγισάτο μη, ιδού Κύριος βοηθήσει μη, τις κακώσει με, ιδού πάντες ημείς ως ημάτων παλαιοθήσεστε, και σεις καταφάγετε ημάς. Τις εν ημίν ο φοβούμενος τον Κύριον, υπακούσατο της φωνής του παιδός αυτού, υπορευόμενοι εσκότη και ουκ έστιν αυτής φως, πεπίθατε επί το ονόματι Κυρίου, και αντιστηρίσαστε επί το Θεό. Ιδού πάντες ημείς πυρκέτε και κατησχύετε φλόγα, πορεύεστε το φωτί του πυρός ημών και τη φλογή, ή εξεκάυσατε, διεμέ γένετο ταύτα ημίν, εν λύπη κοιμηθήσεστε. Προς Ρωμαίους επιστολής Παύλου το ανάγνωσμα. Πρόσχομεν σοφία, πρόσχομεν. Αδελφοί, έτι Χριστός όντων ημών ασθενών, κατά καιρόν υπερασεβών απέθανε, μόλις γάρ υπερδικαίου της αποθανείτε, υπέργαρ του αγαθού τάχα της και τολμά αποθανήν, συνίστηση δε την εαυτού αγάπην, εις ημάς ο Θεός, ότι έτι αμαρτωλών όντων ημών, Χριστός υπερ ημών απέθανε, πολλόουν μάλλον δικαιοθέντες νύνεν το αίματι αυτού, σωθήσόμεθα δι' αυτού από της οργής, ήγαρ εχθριώντες κατηλάγημεν το Θεό, δια του θανάτου του Υιού αυτού, πολλό μάλλον καταλαγέντες, σωθήσόμεθα εν τη ζωή αυτού. Αλληλούια, αλληλούια, αλληλούια. Σοφία ορθή, ακούσομεν του Αγίου Ευαγγελίου, ειρήνη πάση. Και το πνεύμα σου. Εκ του κατά Μάρκον Αγίου Ευαγγελίου το ανάγνωσμα. Πρόσχομεν. Δόξα σοι, Κύριε, δόξα σοι. Το καιρό εκείνο οι στρατιώτε απήγαγον τον Ιησούν έσω της αυλής, ο εστι πρετόριον, και συγκαλούσιν όλην την σπήραν, και ενδύουσιν αυτόν πορφύραν και περιτιθέασιν αυτό, πλέξαντες ακάνθινον στέφανον, και ήρξαντο ασπάζεστε αυτόν. Χαίρε ο βασιλεύς των Ιουδαίων, και έτυπτον αυτού την κεφαλήν καλά μου, και ενέπτυον αυτό, και τιθέντες τα γόνατα προσεκίνουν αυτό. Και ότε ενέπαιξαν αυτό, εξέδισαν αυτόν την πορφύραν, και ενέδισαν αυτόν τα ημάτια τα ίδια, και εξάγουσιν αυτόν ή να σταυρώσουσιν αυτόν. Και αγκαρεύουσι παράγοντα την ασήμωνα Κυριναίων, ερχόμενον απαγρού, τον πατέρα Αλεξάνδρου και Ρούφου, ή να άρει τον σταυρόν αυτού, και φέρουσιν αυτόν επί Γολγοθά τόπον, ο εστι μεθερμινευόμενον, κρανίου τόπος, και δίδουν αυτό πίνες μυρνισμένων ίνων, ο δε ουκ έλαβε, και σταυρώσαντες αυτόν, διαμερίζονται τα ημάτια αυτού βάλλοντες κλήρων επ' αυτά, τι στιάρι. Ην δε ώρα τρίτη και σταύρωσαν αυτόν, και είναι η επιγραφή της αιτίας αυτού επιγεγραμμένη,
ο βασιλεύς των Ιουδαίων. Και συν αυτό σταυρούς οι δύο ληστάς, ένα εκ δεξιών και ένα εξ ευωνίμων αυτού, και πληρώθη γραφή λέγουσα, και μετά νόμον ελογίστη. Και οι παραπορευόμενοι βλασφήμουν αυτόν, κινούντες τα σκεφαλάς αυτών και λέγοντες, «Ουά, ο καταλύων των ναών και εν τρισήν ημέρες οικοδομών, σώσον σε αυτόν και κατάβα από του σταυρού». Ομοίως δε και οι αρχιερείς εμπέζοντες προς αλλήλους, μετά των γραμματέων έλεγον, «Άλλος έσωσεν, εαυτόν ου δύναται σώσε». Ο Χριστός, ο βασιλεύς του Ισραήλ, καταβάτων είναι από του σταυρού, ή να είδομεν και πιστεύσομεν αυτόν. Και οι συνεσταυρωμένοι αυτόν είδησον αυτόν, γενομένης δε ώρας έκτης σκότωσε γένετο εφώνη την γην, έως ώρας ενάτης, και τη ώρα τη ενάτη εβόησεν ο Ιησούς φωνή μεγάλη λέγον, «Ελοή, Ελοή, λιμά σαβαχθανή», «Ω εστι με θερμινευόμενον, ο Θεός μου, ο Θεός μου, εις τι με εγκατέλειπες». Και την των παρεστικότων ακούσαντες έλεγον, «Είδε ηλίαν φωνή, δραμών δε εις και γεμίσας πόγκον όξους, περιθύστε καλά μου επότιζεν αυτόν λέγον, άφετε είδομεν ή έρχεται Ηλίας καθελήν αυτόν, ο δε Ιησούς αφής φωνήν μεγάλην, εξέπνευσε. Και το καταπέτασμα του ναού εσχίστη εις δύο από άνωθεν έως κάτων. Ιδών δε ο κεντηρίων ο παρεστικός, εξεναντίας αυτού ότι ούτω κράξας εξέπνευσεν είπεν, αληθώς ο άνθρωπος ούτως Υιός ειν Θεού. Ήσαν δε και γυναίκες από μακρόθεν θεωρούσε, ενέσυ και Μαρία η Μαγδαληνή και Μαρία του Ιακώβου του μικρού και Ιωσή μήτηρ και Σαλόμη, και ότε είναι εν τη Γαλιλαία οικολούθουν αυτό και διεικόνουν αυτόν, και άλλε πολλέ έσυν αναβάσε αυτό. Εις Ιεροσόλυμα, δόξα σοι Κύριε, δόξα σοι. Κύριε ο Θεός, ευλογητός Κύριος ημέραν καθημέραν, τετεβοδώσε ημίν ο Θεός του σωτηρίων ημών, ο Θεός ημών, ο Θεός του σώζει. Άγιος ο Θεός, Άγιος ισχυρός, Άγιος αθάνατος ελέησον ημάς. Άγιος ο Θεός, Άγιος ισχυρός, Άγιος αθάνατος ελέησον ημάς. Άγιος ο Θεός, Άγιος ισχυρός, Άγιος αθάνατος ελέησον ημάς. Δόξα Πατρί και Υιό και Αγίο Πνεύματι, κοινήν και αεί και εις τους αιώνας των αιώνων. Αμήν. Παναγία Τριάς ελέησον ημάς, Κύριε ηλάστητη τας αμαρτίες ημών, Δέσποτα συγχώρεσον τας ανομίας ημίν, Άγιε επίσκεψε και ίασε τας ασθενείας ημών, ένεκεν του όνοματός σου, Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον. Δόξα Πατρί και Υιό και Αγίο Πνεύματι, κοινήν και αεί και εις τους αιώνας των αιώνων. Αμήν. Πάτερ ημών εν της ουρανής, αγιαστήτω το όνομά σου, ελθέτω η βασιλεία σου, γεννηθήτω το θέλημά σου, ως εν ουρανό και επί της γης. Των άρτων ημών των επιούσιων, δώσει μην σήμερον και άφεση μην τα οφειλήματα ημών, ως και εμείς αφίεμεν τις οφειλέτες ημών, και μη εις ενέγγιση ημάς εις πειρασμών, αλλά ρίσε ημάς από του πονηρού. Ότι σου εστίν η βασιλεία και η δύναμις και η δόξα του Πατρός και του Υιού και του Αγίου Πνεύματος νυν και αεί και εις τους αιώνας των αιώνων. Αμήν. Το Δήμα σταυρωθέντα δεύτε πάντες υμνήσομεν αυτόν γαρ κατήδε Μαρία επί του ξύλου και έλεγεν ή και σταυρών υπομένη εσύ υπάρχεις ο Υιός και Θεός μου. Κύριε ελέησον, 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 Κύριε ελέησον. Kyrie eleison, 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 Kyrie eleison.
Kyrie eleison, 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 Kyrie eleison. Kyrie eleison, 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 Kyrie eleison. Ο εν παντή καιρό και πάση ώρα εν ουρανό και πηγής προσκυνούμενος και δοξαζόμενος Χριστός ο Θεός, ο μακρόθυμος, ο πολυέλεος, ο πολυέσπλαχνος, ο τους δικαίους αγαπών και τους αμαρτωλούς ελαιών, ο πάντας καλών προς σωτηρία δια της επαγγελίας των μελών των αγαθών. Αυτός, Κύριε, πρόσεξε και ημών τη ώρα ταύς εντεύξεις και ήθινε τη ζωή ημών προς εντολά σου. Τα ψυχάς ημών αγίασον, τα σώματα άγνησον, τους λογισμούς διόρθωσον, τα ασθενείας κάθαρον και ρίσε ημάς από πας λήψος κακών και οδύνης. Τύχησον ημάς αγίσου αγγέλισεν την παρεμβολή αυτών φρούμενη και οδηγούμενη, καταντήσομεν η συνότητα της πίστεως και στην επίγνωση προσή του σου δόξου, ότι ευλογητός εις αιώνας των αιών. Αμήν. Κύριε λέησον, Κύριε λέησον, Κύριε λέησον, δόξα Πατρί και Υιό και Υιό Πνεύματι και νυν και αεί και εις αιώνας των αιών. Αμήν. Την τιμιότερα των χερουβίμ και ενδοξωτέρα να συγκρίτως του Σεραφείμ, την αδιαφθόρος Θεών λόγων τεκούσα, την όντως Θεοτόκον σε μεγαλύνομεν. Ενώματι Κύριου ευλόγησον Πάτερ. Ο Θεός κτηρίσε ημάς και ευλογήσε ημάς, επιφάνε το πρόσωπον αυτού εφημάς και ελεήσε ημάς. Δέσποτα Θεέ, Πάτερ Παντοκράτορ, Κύριε μονογενές σου, Χριστέ και Άγιον Πνεύμα, μία Θεότης, μία δύναμης, ελέησον των αμαρτωλών, και εις επίστασε κρίμα, σώσον των ανάξιων δούλων σου, ότι ευλογητός εις τους αιώνας των αιώνων. Αμήν. Δεύτε προσκυνήσομεν και προσπέσομεν ο Βασιλεί ημών Θεό. Δεύτε προσκυνήσομεν και προσπέσομεν Χριστό το Βασιλεί ημών Θεό. Δεύτε προσκυνήσομεν και προσπέσομεν αυτό Χριστό το Βασιλεί και Θεό ημών. Ο Θεός εν το όνοματί σου σώσον με και εν τη δυνάμει σου κρινείς με. Ο Θεός εις άκουσον της προσευχής μου ενώτισε τα ρήματα του στόματός μου. Ότι οι αλότριοι επανέστησεν επ' εμέ και οι κρατεοί εζήτησαν την ψυχήν μου και ου προέθεντο των Θεών ενώπιον αυτών. Ιδούγαρ ο Θεός βοηθήμη και ο Κύριος αντιλήπτορ της ψυχής μου. Αποστρέψει τα κακά της εχθρής μου, εν τη αληθεία σου εξολόθρεψον αυτούς. Εκουσίως τίσωση εξομολογήσουμε το όνομα της σου, Κύριε, ότι αγαθόν, ότι εκ πάσης θλίψεως ερίσομαι και εν της εχθρής μου επίδεν ο οφθαλμός μου. Εξελούμε, Κύριε, εξ ανθρώπου πονηρού και από ανδρός αδίκου ρίσεμε. Ήτινες ελογίσαν το αδικίαν εν καρδία όλην την ημέραν παρετάσσον το πολέμους. Εικόνησαν γλώσσαν αυτόν ως Ιώφεος, Υιός ασπίδων υπό τα χείλη αυτών. Φύλαξον με, Κύριε, εκ χειρός αμαρτωλού, από ανθρώπων αδίκων εξελούμε, ήτινες διελογήσαντο του υποσκελίσε τα διαβήματά μου. Έκρυψαν υπερήφανη παγίδα μη και σκηνής διέτειναν παγίδα της ποσίμου, εχόμενα τρίβους σκάνδαλα έθεντόμη. Είπα το Κυρίο, Θεός μου εσύ, ενώτισε, Κύριε, την φωνή της δεήσεώς μου. Κύριε, Κύριε, δύναμης της σωτηρίας μου, επεσκίασες επί την κεφαλήν μου εν ημέρα πολέμου. Μη παραδώσ' με, Κύριε, από της επιθυμίας μου αμαρτωλό, διελογήσαν το κατεμού, μη εγκαταλείπεις με, μήποτε υψωθώσιν. Η κεφαλή του κυκλώματος αυτών, κόπος των χιλέων αυτών καλύψει αυτούς. Πεσούνται επ' αυτούς άνθρακες, εν πυρή καταβαλείς αυτούς, εν ταλαιπωρίες ου μη υποστώσιν. Ανήργλος όδης ου κατευθυνθήσετε επί της γης, άνδρα άδικον κακά θηρεύσεις διαφθοράν. Έγνων ότι ποιήσει Κύριος την κρίση των πτωχών και την δίκη των πενήτων. Πλην δίκαιοι εξομολογήσονται το ονόματί σου και κατοικοί σου συνευθείς συν το προσώπο σου. Ο κατοικών εν βοηθεία του υψίστου εν σκέπη του Θεού του ουρανού αυλιστήσεται. Ερεί το Κυρίο, αντιλήπτορ μου ή και καταφυγή μου ο Θεός και ελπιώ επ' αυτόν. Ότι αυτός ρίσεται σε εκπαγίδος τυρευτών και από λόγου ταραχώδους. Εν της μεταφραίνης αυτού επισκιάσιση και υπό τας πτέρυγας αυτού ελπιείς, όπλο κυκλώσισε η αλήθεια αυτού. Ου φοβηθήσει από φόβου νυχτερινού, από βέλους πετουμένου ημέρας, από πράγματος εν σκότη διαπορευωμένου, από συμπτώματος και δαιμονίου μεσημβρινού. Πεσείτε εκ του κλήτου σου χιλιάς και μυριάς εκ δεξιών σου, προσέ δε ουκ εγγύη. Πλην της οφθαλμής σου κατανοήσεις και ανταπόδοσιν αμαρτωλών όψη. Ότι σύ, Κύριε, η ελπίς μου, τον ύψιστον έθου καταφυγήν σου, που προσελεύσετε προς κακά και μάστιξ ουκ εγγύη εν το σκηνώματί σου. Ότι της αγγέλης αυτού εντελείται περισσού, του διαφυλάξεσαι εν πάσες τες οδείς σου. Επιχειρών αρούσισε, μήποτε προσκόψεις προς λίθον των πόδα σου. Επί ασπίδα και βασιλίσκον επιβήσει και καταπατήσεις λέοντα και δράκοντα. Ότι επ' εμέ ήλπισε και ρίσομαι αυτόν, σκεπάσου αυτόν, ότι έγνω το όνομά μου. Και κράξετε προς με και πακούσω με αυτού, με ταυτού η μη ενθλίψη, εξελούμε αυτόν και δοξάσω αυτόν. Μακρότητα ημερών εμπλήσω αυτόν και δείξω αυτό το σωτηριόν μου.
Δόξα Πατρί και Υιό και Αγίο Πνεύματι και νυν και αεί και εις τους αιώνας των αιώνων. Αμήν. Αλληλούια, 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 δόξα Συ ο Θεός. Αλληλούια, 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 δόξα Συ ο Θεός. Αλληλούια, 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 δόξα Συ ο Θεός. Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον. Δόξα Πατρί και Υιό και Αγίο Πνεύματι, σωτηρία νηργάσου εν μέσω της γης, Χριστέ ο Θεός. Επί σταυρού τα σαχράντου σου χείρας εξέτεινας, επί συνάγων πάντα τα έθνη κράζοντα, Κύριε δόξα Συ. Και νυν και αεί και εις τους αιώνας των αιώνων. Αμήν. Ότι ουκ έχουμεν παρησίαν δια τα πολλά ημών αμαρτήματα, ή τον εξού γεννηθέντα της όπισον Θεοτό και Παρθένε, πολλά γαρισχή δεήσεις μητρός προσευμένη εν δεσπότου, μη παρήδης αμαρτωλών και εσίας υπάνσεμνος, ότι ελεήμον εστι και σώζειν δυνάμενος, ο και παθήν υπερ ημών καταδεξάμενος. Τα δελέγει Κύριον της Ιουδαίας, λαός μου διεβήσασι της υπαρινόβλησα, τους τυφλούς σου εφώτισα, τους λεπρούς σου καθάρισα, ανδραώνα επικλίνεις την ορθοσάβη. Λαός μου διεβήσασι η Κύρια τα παιδόκας, αντί του μάνα όλην, αντί του ύδατος όρος, αντί του αγάπαν με σταυρό με προσιλώσαν, και της έργο λοιπόν καλέσω μου τα έθνη, κακίνα με δοξάσουσι, συν το Πατρί και το Πνεύματι, καγώ αυτής δωρήσομαι ζωήν την αιώνιον. Τα δε λέγει Κύριος της Ιουδαίας, λαός μου τι επίσασι η της υπαρινόχλησαν, τους τυφλούς σου εφώτισαν, τους λεπρούς σου εκαθάρισαν, ανδραόνταν επικλίνεις την ορθοσάβη. Λαός μου τι επίσασι και τίμη ανταπέδωκας, αντί του μαναχόλην, αντί του ύδατος όρος,
εκείναμε δοξάσουσι συν το Πατρί και το Πνεύματι, καγώ αυτής δωρήσομεν ζωήν την αιώνιον. Έδωκαν εις το βρώμα μου χόλην και εις την δίψαν μου επότισαν με όξος. Ο νομοθέτε του Ισραήλ, Ιουδαίοι και Φαρισαίοι, ο χορός των Αποστόλων, βοά προς ημάς, είδε ναός, ον ημείς ελίσσατε, είδε αμνός, ον ημείς εσταυρώσατε, τάφο παρεδοκάτε, αλεξουσία αυτού ανέστη, μη πλανάστε Ιουδαίοι, αυτός γαρέστην ο εν θαλάσσης όσας και εν ερήμο θρέψας, αυτός εστιν η ζωή και το φως και η ειρήνη του κόσμου. Σώσον με ο Θεός ότι εισήλθωσαν ύδατα έως ψυχή σου. Οι νομοθέτε του Ισραήλ, Ιουδαίοι και Φαρισαίοι, ο χορός των Αποστόλων, βοά προς ημάς, είδε ναός, ον ημείς ελίσσατεν, είδε αμνός, ον ημείς εσταυρώσατε, τάφο παρεδοκάτε, αλεξουσία αυτού ανέστη, μη πλανάστε Ιουδαίοι, αυτός γαρέστην ο εν θαλάσσης όσας και εν ερήμο θρέψας, αυτός εστιν η ζωή και το φως και η ειρήνη του κόσμου. Δόξα Πατρί και Υιό και Αγίο Πνεύματι, Και νυν και αεί και εις τους
εύσατο Ιούδας ο προδότης συνιέρευσιν αδόμης κατά του σωτήρος ημών. Σήμερον ένοχον θανάτου των αθάνατων λόγων πεμπήκαν και Πιλάτο προδότες εν τόπο κρανίου εσταυρώσαν και ταύτα Πάσχαν ευώα ο σωτήρ ημών εγών αφές αυτής Πάτερ ειν αμαρτίαν αυτή όπως γνώσει τα έθνη την εκ νεκρών μου Προκείμενον ήχος τέταρτος, ψαλμός 80. Κύριε, ο Κύριος ημώνος θαυμαστών το όνομά σου εν πάση τη γη, ότι επήρθη η μεγαλοπρέπειά σου υπεράνων των ουρανών. Προφητείας Ισαΐου το ανάγνωσμα. Τάδε λέγει Κύριος, ιδούς είναι οι σιωπές μου και υψωθήσετε και δοξαστήσετε και μετεωριστήσετε σπόδρα. Ον τρόπον εξτήσονται επί σε πολλοί, ούτως αδοξήσει από τον ανθρώπων το είδος σου και η δόξα σου από ιών ανθρώπων. Ούτω θαυμάσονται έθνη πολλά επ' αυτό και συνέξους οι βασιλείς στο στόμα αυτών. Ότι εις ουκ ανηγγέλοι περί αυτού όψονται και οι ουκ ακικόαση συνήσουσι. Κύριε, τις επίστευσε τη ακοή ημών και ο βραχίων Κυρίου την επεκαλύφθη. Αγγείλαμεν ως πεδίον εναντίον αυτού, ως ρίζα εν γη διψώσει. Ουκ έστιν είδος αυτό ουδέ δόξα και είδομεν αυτόν και ουκ είχεν είδος ουδέ κάλος. Αλλά το είδος αυτού άτιμον και εκλείπων παραπάντα στους ιούς των ανθρώπων. Άνθρωπος εν πληγή, ον και ειδός φέρειν μαλακίαν, ότι απέστραπτε το πρόσωπον αυτού, ητιμάστη και ούκ ελογίστη. Ούτως τας αμαρτίας ημών φέρει και περί ημών οδυνάται, και εμείς ελογισάμεθε αυτόν είναι το εν πόνο και εν πληγή υπό Θεού και εν κακώσει. Αυτός δε τραυματίστη δια τας αμαρτίας ημών και με μαλάκιστε δια τας ανομίας ημών. Παιδεία ειρήνης ημών επ' αυτόν το μόλοπι αυτού ημείς οι άθημεν. Πάντες ως πρόβατα επλανήθημεν, άνθρωπος τη οδό αυτού επλανήθη και Κύριος παρέδοκεν αυτόν τες αμαρτίες ημών. Και αυτός δια το και κακώστε ουκ ανοίγει το στόμα αυτού. Ως πρόβατον επισφαγήν ήχθη και ως αμνός εναντίον του κύροντος αυτόν άφωνος, ούτως ουκ ανοίγει το στόμα αυτού. Εν τη ταπεινώση αυτού η κρίση αυτού ήρθη, την δε γενεάν αυτού της διηγήσετε, ότι έρεται από της γης η ζωή αυτού, από των ανομιών του λαού μου ήχθη εις θάνατον, και δώσω τους πονηρούς αντί της ταφής αυτού και τους πλουσίους αντί του θανάτου αυτού. Ότι ανομίαν ουκ επίησεν ουδέ ευρέθη δόλος εν το στόμα αυτού, και βούλετε Κύριος καθαρίσε αυτόν από της πληγής.
Εάν δότε περί αμαρτίας η ψυχή ημών όψεται σπέρμα μακρόβιον και βούλεται Κύριος εν χειρή αυτού αφελήν από του πόνου της ψυχής αυτού, δείξε αυτό φως και πλάσε την συνέση και δικαιώσε δίκαιον ευδουλεύοντα πολλής και τας αμαρτίας αυτών αυτός ανήσει. Δια τούτο αυτός κληρονομήσει πολλούς και των ισχυρών μεριή σκύλα, ανθών παρεδόθη εις θάνατον η ψυχή αυτού και εν της ανόμης ελογίστη, και αυτός αμαρτίας πολλών ανήνεγε και δια τας αμαρτίας αυτών παρεδόθη. Εφράνθη τη στήρα ιουτίκτουσα, ρίξον και βόησον ιουκοδίνουσα, ότι πολλά τα τέκνα της ερήμου μάλλον ή της εχούσης τον άνδρα. Προς Εβραίους επιστολής Παύλου το ανάγνωσμα. Πρόσχομεν, Σοφία, πρόσχομεν. Αδελφοί, ο αγιάζων και οι αγιαζόμενοι εξ ενός πάντες, δίν αιτίανου και πεσχύνεται αδελφούς αυτούς καλήν λέγον, απαγγελώ το όνομά σου της αδελφής μου, εν μέσω εκκλησίας υμνήσωσε, και πάλιν εγώ έσωμαι πεποιθώς επ' αυτό, και πάλιν ιδού εγώ και τα παιδεία άμοι έδωκεν ο Θεός. Επιούν τα παιδεία και κοινώνικε σαρκός και αίματος, και αυτός παραπλήσιος μετέσχε των αυτών, είναι αδεία του θανάτου καταργήσει τον το κράτος έχοντα του θανάτου του τέστη των διάβολων, και απαλλάξει τούτους όσοι φόβο θανάτου διαπαντός του ζήν ένοχης ανδουλίας, ουγαρδί που αγγέλων επιλαμβάνεται, αλλά σπέρματος Αβραάμ επιλαμβάνεται. Όθεν όφιλε κατά πάντα της αδελφής ομοιωθήνε, ή να ελεήμων γέννητε και πιστός αρχιερεύστα προς τον Θεόν, εις το ηλάσκεστε τας αμαρτίας του λαού, ενώ γαρπέπονθεν αυτός πειραστής, δύναται της πειραζομένης βοηθήσε. Αλληλούια, αλληλούια, αλληλούια. Σοφία ορθή, ακούσομεν του Αγίου Ευαγγελίου, ειρήνη πάση. Το πνεύμα σου. Εκ του κατά Λουκάν Αγίου Ευαγγελίου το ανάγνωσμα. Πρόσχομεν. Δόξα σοι, Κύριε, δόξα σοι. Το καιρό εκείνο, ήγοντος ειν το Ιησού και έτεροι δύο κακούργοι συν αυτό ανερεθήνε. Κι ότε απήλθον επί των τόπων των καλούμενων κρανίων, εκεί εσταύρωσαν αυτόν και τους κακούργους, όν μεν εκ δεξιών, όν δε εξ αριστερών. Ο δε Ιησούς έλεγε, «Πάτερ, άφες αυτής, ουγαρίδαση τι ποιούσι». Διαμεριζόμενοι δε τα ημάτια αυτού έβαλον κλήρων, και εις δίκη ο λαός θεωρών. Εξεμικτήριζον δε και οι άρχοντες συν αυτής λέγοντες, «Άλλους έσωσε, έσωσά το εαυτόν, ή ούτως εστίν ο Χριστός ο του Θεού εκλεκτός». Ενέπαιζον δε αυτό και οι στρατιώτε προσερχόμενοι, και όξους προσφέροντες αυτό και λέγοντες, «Εσύ ο βασιλεύς των Ιουδαίων, σώσον σε αυτόν». Ειν δε και επιγραφή και γραμμένη επ' αυτό γράμμαση, ελληνικής και ρωμαϊκής και εβραϊκής, ούτως εστίν ο βασιλεύς των Ιουδαίων. Είστε των κρεμαστέντων κακούργων ευλασμοί αυτών λέγον, «Εσύ ο Χριστός, σώσον σε αυτόν και ημάς». Αποκριθείς δε ο έτερος επετήμα αυτό λέγον, ουδέ φοβήσει τον Θεόν, ότι εν το αυτό κρίματι, και ημείς μεν δικαίως άξια γάρ όν επράξαμεν απολαμβάνομεν, ούτως δε ουδέν άτοπον έπραξε, και έλεγε το Ιησού, «Μνήσθητη μου, Κύριε, όταν έλθεις εν τη βασιλεία σου».
Και είπεν αυτό Ιησούς, αμήν λέγωσι, σήμερον μετεμού έσυ εν το παραδείσον. Ειν δε ως η ώρα έκτη και σκότος εγένετο εφόλην την γην, έως ώρας ενάτης. Του ηλίου εκλείποντος και εσχίσθη το καταπέτασμα του ναού μέσον. Και φωνήσας, φωνή μεγάλη ο Ιησούς είπε, Πάτερ, εις χείρα σου παρατίθεμε το πνεύμα μου. Και ταύτα υπόν εξέπνευσεν. Ιδών δε ο εκατόνταρχος των γενόμενων εδόξασε τον Θεόν λέγον, όντως ο άνθρωπος ούτως δικαιοσύν. Και πάντες οι συμπαραγενόμενοι όχλοι, επί την θεωρίαν ταύτην θεωρούνται στα γενόμενα, τύπτονται σε αυτόν τα στήθη υπέστρεφον. Ειστήκησαν δε πάντες οι γνωστοί αυτού από μακρόθεν, και γυναίκες εσυνακολουθήσασε αυτό από της Γαλιλαίας. Ορώσε ταύτα. Δόξα τη μακροθυμία σου, Κύριε, δόξα σοι. Ταχύ προκαταλαβέντουσαν ημάς η κτηρμή σου, Κύριε, ότι επτοχεύσαμεν σφόδρα, βοήθησον ημίν ο Θεός σου, σωτήρ ημών, ένεκιν της δόξης του ονόματός σου. Κύριε, ρίσε ημάς και ηλάστητη τας αμαρτίες ημών, ένεκιν του ονόματός σου. Άγιος ο Θεός, Άγιος ισχυρός, Άγιος αθάνατος ελέησον ημάς, Άγιος ο Θεός, Άγιος ισχυρός, Άγιος αθάνατος ελέησον ημάς. Άγιος ο Θεός, Άγιος ισχυρός, Άγιος αθάνατος ελέησον ημάς. Δόξα Πατρί και Υιό και Αγίο Πνεύματι και νυν και αεί και εις τους αιώνας των αιώνων. Αμήν. Παναγία Τριάς ελέησον ημάς, Κύριε ηλάστητε τας αμαρτίες ημών, Δέσποτα συγχώρεσον τας ονομίας ημίν. Άγιε επίσκεψε και ίασε τας ασθενείας ημών, ένεκεν του ονόματός σου. Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον. Δόξα Πατρί και Υιό και Αγίο Πνεύματι και νυν και αεί και εις τους αιώνας των αιώνων. Αμήν. Πάτερ ημών εν της ουρανής, αγιαστήτω το όνομά σου, ελθέτω η βασιλεία σου, γεννηθήτω το θέλημά σου, ως εν ουρανό και επί της γης. Τον άρτον ημών των επιούσιων δώσουμιν σήμερον και άφεση μην τα οφειλήματα ημών, ως και εμείς αφίεμεν τις οφειλέτες ημών, και μη εις ενέγγιση ημάς εις πειρασμών, αλλά ρίσε ημάς από του πονηρού. Ότι σου εστιν η βασιλεία και η δύναμις και η δόξα του Πατρός και του Υιού και του Αγίου Πνεύματος νυν και αεί, και εις τους αιώνας των αιώνων. Αμήν. Τον δι ημάς σταυρωθέντα δεύτε πάντες συμνήσομεν, αυτόν γαρκατίδε Μαρία επί του ξύλου και έλεγεν, ή και σταυρών υπομένης, σύ υπάρχεις ο Υιός και Θεός μου. Κύριε ελέησον, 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 Κύριε ελέησον. Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον. Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον. Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον. Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον. Κύριε ελέησον, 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 Κύριε ελέησον. Ο εν παντή καιρό και πάση ώρα εν ουρανό και επί γης προσκυνούμενος και δοξαζόμενος Χριστός ο Θεός, ο μακρόθυμος, ο πολυέλεος, ο πολυεύφλαχνος, ο τους δικαίους αγαπών και τους αμαρτωλούς ελεών, ο πάντας καλών προς σωτηρίαν δια της επαγγελίας των μελώντων αγαθών, αυτός, Κύριε, πρόσδεξε και ημών εν τη ώρα ταύτη τας εντεύξεις και ήθινον την ζωήν ημών προς τα σοντολά σου. Τας ψυχάς ημών αγίασον, τα σώματα άγνησον, τους λογισμούς διόρθωσον, τας ενίας κάθαρον, και ρίσε ημάς από πάσης θλίψεως κακών και οδύνης. Τύχησον ημάς Αγίοι σου αγγέλης, ή να την παρεμβολή αυτών φρουρούμενοι και οδηγούμενοι καταντήσομενοι στην ενότητα της πίστεως και στην επίγνωση της απροσίτου σου δόξης, ότι ευλογητός ή εις τους αιώνας των αιώνων. Αμήν. Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον, δόξα Πατρί και Υιό και Αγίο Πνεύματι και νυν και αεί και εις τους αιώνας των αιώνων. Αμήν. Την τιμιωτέραν των χερουβίμ και ενδοξωτέραν ασυγκρίτως των σεραφείμ, την αδιαφθόρος θεων λογοντικούσαν, την όντως Θεοτόκον σε μεγαλύνομεν. Εν ονόματι Κυρίου ευλόγησον Πάτερ. Ο Θεός κτηρίσε ημάς και ευλογήσε ημάς, επιφάνε το πρόσωπον αυτού εφ' ημάς και ελεήσε ημάς. Θεέ και Κύριε των δυνάμεων και πάσης κτίσεως δημιουργέ, ο Δίας πλάχνα νικάς του ελέους των μονογενή σου Υιών των Κύριων ημών Ιησού Χριστών, καταπέμψας επί σωτηρία του γένους ημών και δια του τιμίου αυτού σταυρού το χειρόγραφον των αμαρτιών ημών διαρρήξες και θριαμβεύσαν αυτό τα σαρχάς και εξουσίας του σκότους. Αυτός δέσποτα φιλάνθρωπε, πρόσεξε ημών των αμαρτωλών τας ευχαριστηρίους ταύτας και τηρίους εντεύξεις
και ρίσε ημάς απαντός ολεθρίου και σκοτεινού παραπτώματος, και πάντων κακός ημάς ζητούντων ορατών και αοράτων εχθρών, καθήλωσον εκ του φόβου στα σάρκα σχημών και μη εκκλίνης καρδίας ημών εις λόγους ή εις λογισμούς πονηρίας, αλλά το πόθος σου τρώσουν ημώνας ψυχάς, ή να προσέδια παντός ατενίζοντες και το παρασού φωτί οδηγούμενοι, σε το απρόσιτον και αΐδιον κατοπτεύοντες φως, ακατάπαυστον στην εξομολόγηση και ευχαριστίαν αναπέμπομεν, το ανάρχο πατρί συν τον μονογενή σου Υιό και το Παναγίο και αγαθό και ζωπιό σου πνεύματι, νυν και αεί και εις τους αιώνας των αιώνων. Αμήν. Δεύτε προσκυνήσομεν και προσπέσομεν το Βασιλεί ημών Θεό, δεύτε προσκυνήσομεν και προσπέσομεν Χριστό το Βασιλεί ημών Θεό, δεύτε προσκυνήσομεν και προσπέσομεν αυτό Χριστό το Βασιλεί και Θεό ημών. Σώσον με ο Θεός, ότι εισήλθωσαν ύδατα έως ψυχής μου, ενεπάγην εις ηλίν βυθού και ούκ έστιν υπόστασης, ήλθον εις τα βάθη της θαλάσσης και καταιγής κατεπώντησέ με. Εκοπίασα κράζον, ευραχίας εν ο λάρυγξ μου, εξέλιπον η οφθαλμή μου από του ελπίζειν με επί των Θεών μου. Επληθύνθησαν υπέρ τας τρίχας της κεφαλής μου οι μισούντες με δωρεάν, εκρατεώθησαν οι εχθροί μου, οι εκδιώκοντες με αδίκως, αούχ ηρπαζον τότε απαιτεί νόην. Ο Θεός η έγνος την αφροσύνην μου και επλημέλιέ μου από σου καπεκρύβησαν. Μη εσχυνθήσαν επ' εμέ υπομένοντες σε Κύριε των δυνάμεων, μη δε εντραπήσαν επ' εμέ οι ζητούντες σε ο Θεός του Ισραήλ. Ότι ένεκά σου υπήνεγκα ονειδισμόν, εκάλυψεν εντροπή το πρόσωπόν μου. Απειλοτριωμένος εγεννήθην της αδελφής μου και ξένος της ιής της μητρός μου. Ότι ο ζήλος του οίκου σου κατέφαγέ με και οι ονειδισμοί των ονειδιζόντων σε επέπεσον επ' εμέ, και συνεκάλυψα εν νηστεία την ψυχή μου και εγεννήθη εις ονειδισμούς εμεί. Και εθέμην το ένδυμά μου σάκον και εγενόμην αυτής εις παραβολήν. Κατ' εμού ειδολέσχουν οι καθήμενοι εν πύλες και εις εμέ έψαλον οι πίνοντες ίνων. Εγώ δε την προσευχή μου προσέ Κύριε, καιρός ευδοκίας ο Θεός εν το πλήθη του ελαίου σου, επάκουσόν με εν αληθεία τη σωτηρία σου. Σώσον με από πυλού, ή να μη εμπαγώ, ριστήν εκ των μισούντων με και εκ των βαθέων των υδάτων. Μη με καταποντισάτο καταιγής ύδατος, μη δε καταπιέτο με βυθός, μη δε συσχέτω επ' εμέ φρέαρ το στόμα αυτού. Εισάκουσόν μου, Κύριε, ότι Χριστόν το έλεό σου, κατά το πλήθος των νικτυρμών σου επίβλεψον επ' εμέ. Μη αποστρέψεις το πρόσωπόν σου από του παιδός σου, ότι θλίβομαι ταχύ επακουσόν μου. Πρόσχε στη ψυχή μου και λύτρωσε αυτήν, ένεκα των εχθρών μου ρίσε με. Σιγαργινώσκεις των ονειδισμών μου και την εσχήνην μου και την εντροπήν μου, εναντίον σου πάντες οι θλίβοντές με. Ονειδισμών προσεδόκησεν η ψυχή μου και ταλαιπωρίαν και υπέμεινα συλληπούμενον και ουχ υπήρξε και παρακαλούντας και ουχ εύρων. Και έδωκαν εις το βρώμα μου χολήν και εις την δίψαν μου επότισαν με όξος. Γεννηθεί το η τράπεζα αυτών ενώπιον αυτών εις παγίδα και εις ανταπόδοσιν και εις σκάνδαλον. Σκοτιστεί το σαν η οφθαλμή αυτών του μη βλέπειν και τον νότον αυτών διαπαντός σύγκαψον. Έκχεον επ' αυτούς την οργήν σου και ο θυμός της οργής σου καταλάβει αυτής. Γεννηθεί το η έπαυλης αυτών ηρημωμένη και εν της κοινόμασιν αυτών μη έστω ο κατοικών. Ότι ον σύ επάταξας αυτοί κατεδίωξαν και επί το άλγος των τραυμάτων μου προσέθηκαν. Πρόσθεσαν ομοίαν επί τη ανομία αυτών και μη εισελθέτωσαν εν δικαιοσύνη σου. Εξαλειφθήτωσαν εκ βίβλου ζώντων και μεταδικαίων μη γραφήτωσαν. Πτωχός και αλγόνη μη εγώ, η σωτηρία σου ο Θεός αντιλάβητό μου. Ενέσω το όνομα του Θεού μου με το δις, μεγαλυνώ αυτόν εν ενέσει. Και αρέσει το Θεό υπερμόσχων αίων, κέρατα εκφέροντα και οπλάς. Ιδέτωσαν πτωχοί και εφρανθήτωσαν, εξητήσατε τον Θεόν και ζήσετε η ψυχή ημών. Ότι εισήκουσε τον πενήτων ο Κύριος και τους πεπαιδημένους αυτού ουκ εξουδένωσεν. Ενεσάτωσαν αυτόν οι ουρανοί και η γη, θάλασσα και πάντα τα έρποντα εν αυτή. Ότι ο Θεός σώσει την Σιών και οικοδομηθήσονται πόλεις της Ιουδαίας και κατοικήσουσιν εκεί και κληρονομήσουσιν αυτήν. Και το σπέρμα των δούλων σου καθέξουσιν αυτήν και οι αγαπώντες το όνομά σου κατασκηνώσουσιν εν αυτή. Ο Θεός εις την βοήθειά μου πρόσχες, Κύριε, στο βοηθήσε μη σπεύσον. Εσχυνθήτωσαν και εντραπήτωσαν οι ζητούντες στην ψυχήν μου, αποστραφήτωσαν εις τα οπίσω και κατεσχυνθήτωσαν οι βουλόμενοι μη κακά. Αποστραφήτωσαν παραυτήκα εσχυνόμενοι λέγοντες μη έβγε,
αγαλιάστοσαν και εφραντήτωσαν επισή πάντες συζητούνται ο Θεός και λεγέτωσαν διαπαντός, μεγαλυνθήτω ο Κύριος οι αγαπώντες το σωτηριόν σου. Εγώ δε πτωχός είμαι και πένης, ο Θεός βοήθησόν με, βοηθός μου και ρίστης μου εσύ, Κύριε, μη χρονίσεις. Κλείνον, Κύριε, το ου σου και επάκουσόν μου ότι πτωχός και πένης ημί εγώ. Φύλαξον την ψυχήν μου ότι όσιος ημί σώσον τον δούλον ο Θεός μου τον ελπίζοντα έπεισε. Ελέησον με, Κύριε, ότι προσέ και κράξου με όλην την ημέραν, έφρανο την ψυχήν του δούλου σου, ότι προσέ ήρα την ψυχήν μου. Ότι σύ, Κύριε Χριστός και ποιητής και πολυέλεος πάση της επικαλουμένησε, ενώτισε, Κύριε, την προσευχήν μου και πρόσχε στη φωνή της δεήσεώς μου. Εν ημέρα θλίψεώς μου και έκραξε προσέ ότι επίκουσάς μου. Ουκ έστιν ομοιώσει εν Θεής, Κύριε, και ουκ έστιν κατά τα έργα σου. Πάντα τα έθνη ως επίησας ύξουσι και προσκυνήσουσι ενώπιόν σου, Κύριε, και δοξάσουσι το όνομά σου. Ότι μέγας εσύ και ποιόν θαυμάσιας ή Θεός μόνος. Οδήγησόν με, Κύριε, εν τη οδό σου και πορεύσομαι εν τη αληθεία σου. Εφρανθήτω η καρδία μου του φοβήστε το όνομά σου. Εξομολογήσω με εσύ, Κύριε ο Θεός μου, εν όλη καρδία μου και δοξάσω το όνομά σου στον αιώνα. Ότι το έλεος σου μέγα επεμέ και ρίσω την ψυχήν μου εξάδου κατ' τάτου. Ο Θεός παράνομοι επανέστησαν επεμέ και συναγωγή κρατεών ζήτησαν την ψυχήν μου και ου προέθεντος σε ενώπιον αυτών. Και εσύ, Κύριε ο Θεός μου, ικτήρμον και λεήμον, μακρόθυμος και πολυέλεος και αληθινός. Επίβλεψον επεμέ και λέησον με, δώσ' το κράτος σου το παιδί σου και σώσον ον ιών της παιδίσκης σου. Ποιήσον με τεμού σημείων εις αγαθών και ειδήτωσαν οι μισούντες με και εσχυνθήτωσαν, ότι εσύ, Κύριε, βοήθησάς με και παρεκάλεσάς με. Ποιήσον με τεμού σημείων εις αγαθών και ειδήτωσαν οι μισούντες με και εσχυνθήτωσαν, ότι εσύ, Κύριε, βοήθησάς με και παρεκάλεσάς με. Δόξα Πατρί και Υιό και Αγίο Πνεύματι και νυν και αεί και εις τους αιώνας των αιώνων. Αμήν. Αλληλούια, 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 δόξα σου ο Θεός. Αλληλούια, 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 δόξα σου ο Θεός. Αλληλούια, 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 δόξα σου ο Θεός. Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον. Δόξα Πατρί και Υιό και Αγίο Πνεύματι. Βλέπον ο ληστής των αρχηγών της ζωής, επί σταυρού κρεμάμενον έλεγεν, «Ή μη Θεός υπήρχε σαρκωθείς, ως ημίν σταυρωθείς, ουκαν ο ήλιος τα σακτίνας εν απέκρυψεν, ουδέ η γης ιωμένη εκειμένετο, αλλο πάντων ανεχόμενος μνήστητή μου, Κύριε, εν τη βασιλεία σου, και νυν και αεί και εις τους αιώνας των αιώνων. Αμήν. Ο δι' ημάς γεννηθείς εκ Παρθένου και Σταύρος συνυπομείνας αγαθέ, ο θανάτου των θάνατων σκυλεύσας και έγκαιρ συνδείξεως ως Θεός, μη παρήδη σου έπλασε στη χειρή σου. Δείξον τη φιλανθρωπίαν σου ελεήμων, δέξε τι τεκούσαν σε Θεοτόκον, πρεσβεύουσαν υπερ ημών και σώσον σωτήρ ημών λαών απεγνωσμένων. Τον ουρανό και επί σταυρού κρεμάμενον Τον τα ημάτια μου εαυτής και επί των ηματισμών μου έβαλον πλήρων θαύμος κατήδιν των ουρανού και γης επί σταυρού κρεμάμενον ήλιον
προσήλωσαν παράνομοι τον Κύριον της δόξης ευώας προς αυτούς τιμάς ελείπησα εν τίνη παροργήσαν προέμων της ερίσαντων ημάς εκθλίψεως και νυν τίμη ανταποδίδοτεμ πονηράντι αγαθών αντιστήλου πύρος σταυρό με προσηλώσατε αντίν θέλεις τάφον μην ορίξατε αντί του μάναν χολήν μη προσυνέγκατε αντί του ύδατος όξος με εποτίσατε. Λοιπόν καλό τα έθνη κακίνα με δοξάσουσι συν Πατρί και Αγίο Πνεύματι. Έδωκαν εις το δρόμο μου χόλην και εις τη δίψαν μου επότισαν με όξος ότε το σταυρό προσήλωσαν παράνομοι τον Κύριον της δόξης ευώας προς αυτόν τιμάς ελείπησα ή εν τίνη παροργήσα προέμου της ερίσατο ημάς εκθλίψεως και νυν τίμη ανταποδίδεται πονηρά αντί αγαθών αντιστήλου πύρος σταυρό με προσηλώσατε αντίν εφέλεις τάφον μη ορίξατε αντί του μάνα χολήν μη προσυνέγκατε αντί του ύδατος όξος με εποτίσατε
ξύλου, ο εν είδαση τη γην κρεμάσας. Σήμερον κρεμάτε επί ξύλου, ο εν είδαση τη γην κρεμάσας. Σήμερον κρεμάτε επί ξύλου, ο εν είδαση τη γην κρεμάσας. Στέφανον εξακανθών περιτίθεται, ο των αγγέλων βασιλεύς. Ψευδή πορφύραν περιβάλλεται, ο περιβάλλον των ουρανών εν εφέλες. Ράπισμα κατεδέξατο, ο εν Ιορδάνη ελευθερώσας τον Αδάμ. Ηλίς προσηλώθη, ο νυμφίος της Εκκλησίας. Λόγοι εκεντήθη, ο Υιός της Παρθένου. Προσκυνούμεν σου τα πάθη, Χριστέ. Προσκυνούμεν σου τα πάθη, Χριστέ. Προσκυνούμεν σου τα πάθη, Χριστέ. Δείξον ημίν και την ένδοξον σου Ανάσταση. Σήμερον κρεμάτε επί ξύλου, ο εν είδαση την γην κρεμάσας. Σήμερον κρεμάτε επί ξύλου, ο εν είδαση την γην κρεμάσας. Σήμερον κρεμάτε επί ξύλου, ο εν είδαση την γην κρεμάσας. Στέφανον εξακαθών περιτίθεται, ο των αγγέλων βασιλεύς. Ψευδή πορφύραν περιβάλλεται, ο περιβάλλον των ουρανών εν εφέλες. Τράπισμα κατεδέξατο, ο εν Ιορδάνη
ήχος πλάγιος του Δευτέρου, ψαλμός 13ος. Είπεν άφρον εν καρδία αυτού, ουκ έστι Θεός, ουκ έστι ποιόν Χριστότητα, ουκ έστιν έως ενός. Προφητείας Ιερεμίου το ανάγνωσμα. Κύριε, γνώρισόν μη και γνώσομαι, τότε είδον τα επιτιδεύματα αυτών, εγώ δε ως αρνίων άκαπων αγόμενων του θύεστε ουκ έγνων. Επεμέ λογίσαν το λογισμόν πονηρών λέγοντες, δεύτε και εμβάλλομεν ξύλων εις τον άρτον αυτού και εκτρίψομεν αυτόν από γης ζώντων και το όνομα αυτού ου μη μνηστεί έτη. Κύριε των δυνάμεων, κρίνων δίκαια, δοκιμάζουν νεφρούς και καρδίας, ήδη μη την παρασού εκδίκησεν εν αυτής, ότι προσέ απεκάλυψα το δικαίωμά μου. Δια τούτο τάδε λέγει Κύριος επί τους άνδρας αναθώθ, τους ζητούντας την ψυχήν μου, τους λέγοντας, ου μη προφητεύσεις επί το ονόματι Κυρίου, είδε μη αποθάνει εν τες χερσίν ημών. Ιδού εγώ επισκέψομαι επ' αυτούς, οι νεανίσκοι αυτών εν μαχαίρα αποθανούνται και οι ιοί αυτών και θυγατέρες αυτών τελευτήσουσιν εν λοιμό και εγκατάλημα ουκ έστε αυτών, ότι επάξου κακά επί τους κατοικούντας εν αναθώθ εν ενή αυτό επισκέψεως αυτών. Δίκαιος η Κύριε ότι απολογήσομαι προσέ, πλην κρίματα λαλήσω προσέ, τι ότι οδός ασεβών ευωδούτε, ευθύνησαν πάντες οι αθετούντες αθετήματα, εφύτευσας αυτούς και εριζώθησαν, ετοκνοποιήσαντο και επίησαν καρπών, εγγύηση εσύ του στόματος αυτών και πόρο από τον νεφρών αυτών, και εσύ Κύριε γινώσκεις με, είδας με και δεδοκίμακα στην καρδία μου εναντίον σου, άθρησον αυτούς όσπερ πρόβατα εις φαγήν, άγνησον αυτούς εις ημέραν σφαγής αυτών, έως πότε πενθήσει η γη και πάσο χόρτος του αγρού ξηρανθήσεται από κακίας των κατοικούντων εν αυτή, οι φανείς της αν κτίνη και πετεινά ότι είπαν, ου κόψετε ο Θεός οδούς ημών, σου οι πόδες τρέχουσι και εκλείους είσαι. Συναγάγετε πάντα τα θηρία του αγρού και ελθέτωσαν του φαγήν αυτήν. Ποιμένες πολύ διεύθυραν τον αμπελώνα μου, εμόλυναν την μερίδα μου, έδωκαν την μερίδα την επιθυμητήν μου εις έρημον άβατον, ετέθη εις αφανισμόν απολίας. Ότι τάδε λέγει Κύριος περί πάντων των γειτόνων, των πονηρών, των απτωμένων της κληρονομίας μου, είσαι μέρισα το λαό μου το Ισραήλ. Ιδού εγώ αποσπώ αυτούς από της γης αυτών και τον Ιούδαν εκβαλώ εκ μέσου αυτών. Και έστε μετά το εκβαλήν με αυτούς, επιστρέψω και ελεήσω αυτούς και κατοικιώ αυτούς, έκαστον εις την κληρονομίαν αυτού και έκαστον εις την γην αυτού. Προς Εβραίους επιστολής Παύλου το ανάγνωσμα. Πρόσωμεν σοφία, πρόσωμεν. Αδελφοί, έχοντες παριστίαν εις την είσοδον των Αγίων εν το αίματι του Ιησού, είναι νεκαίνησεν ημίν οδόν πρόσφατον και ζώσαν δια του καταπετάσματος του τέστη της αρκός αυτού, και ιερέα μέγαν επί των οίκων του Θεού, προσερχόμεθα μετά αληθινής καρδίας εν πληροφορία πίστεως, εραντισμένη τας καρδίας από συνειδήσεως πονηράς, και λελουμένη το σώμα ύδατι καθαρό, κατέχομεν την ομολογίαν της ελπίδος ακλινή. Πιστός γαρό επαγγειλάμενος και κατανοούμεν αλλήλους εις παροξισμόν αγάπης και καλών έργων, μη εγκαταλείποντες την επισυναγωγήν αυτών, καθώς έθος τισιν, αλλά παρακαλούντες, και το σου το μάλλον, όσο βλέπετε εγγίζουσαν την ημέραν. Εκουσίως γάρα μαρταντών των ημών μετά το λαβήν την επίγνωση της αληθείας, ουκέτι περί αμαρτιών απολείπεται θυσία, φοβερά δε της εκδοχή κρίσεως και πυρός ζήλος εστίν, μέλλοντος τους υπεναντίους. Αθετήσας της νόμων Μωυσέως χωρίς ικτήρμων, επειδή συν ήτρης ημάρτησιν αποθνίσκει,
πόσο δοκείτε χείρονος εξιωθήσετε τιμωρίας, ο των Υιών του Θεού καταπατήσας και το αίμα της Διαθήκης κοινών υγισάμενος, ενώ υγιάστη και το πνεύμα της χάριτος ενυβρίσας. Είδαμεν γάρ τον υπόντα, εμεί εκδίκησης εγώ ανταποδώσω, λέγει Κύριος, και πάλι Κύριος κρινεί των λαών αυτού, φοβερόν το εμπεσίν, ισχύρας Θεού ζώντων, Αλληλούια, αλληλούια, αλληλούια. Σοφία ορθή ακούσομεν του Αγίου Ευαγγελίου, ειρήνη πάση. Το πνεύματι σου. Εκ του κατά Ιωάννην Αγίου Ευαγγελίου το ανάγνωσμα πρόσχομαι. Δόξα σοι, Κύριε, δόξα σοι. Το καιρό εκείνο, ότε εσταύρωσαν τον Ιησούν, έλαβον τα ημάτια αυτού και επίησαν 4 μέρη, εκάστο στρατιώτη μέρος και τον χιτώνα, ειν δε ο χιτών άραφος εκ των άνωθεν υφαντός διόλου. Υπονούν προς αλλήλους, μη σχίσομεν αυτόν, αλλά λέγομεν περί αυτού τίνος έστε, ή να η γραφή πληρωθεί λέγουσα, διεμερίσαντο τα ημάτια μου εαυτής, και επί των ηματισμών μου έβαλον κλήρων. Ημένουν στρατιώτε ταύτα επίησαν, ειστήκησαν δε παρά το σταυρό του Ιησού η μήτηρα αυτού και η αδελφή της μητρός αυτού, Μαρία η του Κλοπά και Μαρία η Μαγδαληνή. Ιησούς ουν ειδών την μητέρα και τον μαθητήν παρεστώτα ον ηγάπα, λέγει τη μητρή αυτού, «Γίνε είδε ο Υιός σου», ή τα λέγει το μαθητή, «Ιδού η μήτηρ σου», και απ' εκείνης της ώρας έλαβεν ο μαθητής αυτήν εις τα ίδια. Μετά τούτο ειδός ο Ιησούς ότι πάντα ήδη τετέλεστε, ή να τελειωθεί η γραφή λέγει, «Δίψω, σκεύωσουν έκει το όξους μεστών, οι δε πλήσαντες πόγκον όξους και εις όπου περιθέντες προσύνεγαν αυτού το στόματι». Ότε ουν έλαβε το όξος ο Ιησούς είπε, «Τετέλεστε», και κλείνα στην κεφαλήν παρέδωκε το πνεύμα. Ιούν Ιουδαίοι, ή να μη μείνει επί του σταυρού τα σώματα εν το Σαββάτο, επί Παρασκευήν, ειν γαρ μεγάλη ημέρα εκείνου του Σαββάτου, ρώτησαν τον Πιλάτων, ή να κατεαγώσιν αυτόν τα σκέλη και αρθώσιν. Ήλθονουν οι στρατιώτε και του μεν πρώτου κατέαξαν τα σκέλη και του άλλου τους σταυρωθέντος αυτό. Επί δε τον Ιησούν ελθόντες ως είδον αυτόν ήδη τεθνικότα, ου κατέαξαν αυτού τα σκέλη, αλλής των στρατιωτών, λόγχη αυτού την πλευράν ένοιξε και ευθέως εξήλθεν αίμα και ειδόρ. Και ο Ερακός με μαρτύρηκε και αληθινή αυτού εστιν η μαρτυρία, κακίνος είδεν ότι αληθή λέγει, ήνα και εμείς πιστεύσετε. Έγενε το γάρ ταύτα, ήνα η γραφή πληρωθεί, ως τούνου συντριβήσετε αυτού. Και πάλι είναι τέρα γραφή λέγει, όψονται ίσον εξεκέντησα. Δόξα τη μακροθυμία σου, Κύριε, δόξα σοι. Μη
μη παραδόεις ημάς εις τέλος δια το όνομά σου του Άγιον και μη διασκεδάσεις τη διαθήκη σου και μη αποστήσεις το έλεος σου αφημών δια Αβραάμ των ηγαπημένων υπό και δια Ισαάκ των δούλων σου και Ισραήλ των Άγιών σου. Άγιος ο Θεός, Άγιος ισχυρός, Άγιος αθάνατος ελέησον ημάς. Άγιος ο Θεός, Άγιος ισχυρός, Άγιος αθάνατος ελέησον ημάς. Άγιος ο Θεός, Άγιος ισχυρός, Άγιος αθάνατος ελέησον ημάς. Δόξα Πατρί και Υιό και Αγίο Πνεύματι και νυν και αεί και εις τους αιώνας των αιώνων. Αμήν. Παναγία Τριάς ελέησον ημάς. Κύριε ηλάστητη τας αμαρτίες ημών, Δέσποτα συγχώρεσον τας ανομίας ημίν, Άγιε επίσκεψε και ίασε τας ασθενείας ημών, ένε και εν του ονόματός σου. Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον. Δόξα Πατρί και Υιό και Αγίο Πνεύματι και νυν και αεί και εις τους αιώνας των αιώνων. Αμήν. Πάτερ ημών εν της ουρανής, αγιαστήτω το όνομά σου, ελθέτω η βασιλεία σου, γεννηθήτω το θέλημά σου, ως εν ουρανό και επί της γης. Τον άρτον ημών των επιούσιων δώσει μην σήμερον και άφεση μην τα οφειλήματα ημών, ως και εμείς αφίεμεν τις οφειλέτες ημών και μη ενέγγις ημάς εις πειρασμών, αλλά ρίσε ημάς από του πονηρού. Ότι σου εστίν η βασιλεία και η δύναμη και η δόξα του Πατρός και του Υιού και του Αγίου Πνεύματος νυν και αεί και εις τους αιώνας των αιώνων. Αμήν. Τον δι' ημάς σταυρωθέντα δεύτε πάντες υμνήσομεν αυτόν γάρ κατήδε Μαρία επί του ξύλου και έλεγεν ή και σταυρών υπομένης σύ υπάρχεις ο Υιός και Θεός μου. Κύριε ελέησον, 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 Κύριε ελέησον. Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον. Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον. Κύριε ελέησον, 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 Κύριε ελέησον. Κύριε ελέησον, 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 Κύριε ελέησον. Ο εν παντή καιρό και πάση ώρα εν ουρανό και επί γης προσκυνούμενος και δοξαζόμενος Χριστός ο Θεός, ο μακρόθυμος, ο πολυέλεος, ο πολυεύφλαχνος, ο τους δικαίους αγαπών και τους αμαρτωλούς ελεών, ο πάντας καλών προς σωτηρίαν δια της επαγγελίας των μελώντων αγαθών. Αυτός, Κύριε, πρόσδεξε και ημών εν τη ώρα τα αυτή τα συντεύξεις και ήθινον την ζωήν ημών προς τα σοντολά σου. Τας ψυχάς ημών αγίασον, τα σώματα άγνησον, τους λογισμούς διόρθωσον, τας ενίας κάθαρον και ρίσε ημάς από πάσης τη λήψεως κακών και οδύνης. Τύχησον ημάς Αγίοι σου αγγέλης, είναι ότι παρεμβολή αυτών φρουρούμενοι και οδηγούμενοι καταντήσομενοι στην ενότητα της πίστεως και εις την επίγνωση της απροσίτου σου δόξης, ότι ευλογητός εις τους αιώνας των αιώνων. Αμήν. Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον, δόξα Πατρί και Υιό και Αγίο Πνεύματι και νυν και αεί και εις τους αιώνας των αιώνων. Αμήν. Την τιμιωτέραν των Χερουβίμ και ενδοξωτέραν ασυγκρίτως των Σεραφείμ, την αδιαφθόρος Θεών λόγων τεκούσαν, την όντως Θεοτόκον σε μεγαλύνομεν. Εν ονόματι Κύριου ευλόγησον Πάτερ. Ο Θεός εκτηρήσε ημάς και ευλογήσε ημάς, επιφάνει το πρόσωπον αυτού εφημάς και ελέησε ημάς. Δέσποτα Κύριε Ιησού Χριστέ ο Θεός ημών, μακροθυμής επί της ημών πλημελήμαση και άχρη της παρούς ώρας αγώνη μας, ενή επ' του ζωπίου ξυλοκρεμάμενος, το ευγνώμων ηλιστήτην εις των παράδεισων οδοποιείς σας είσοδον, και θανάτων θάνατον όλες σας, ηλάστη και μη της αμαρτωλής και αναξιής δούλη σου. Ημάρτωμεν γάρ και νομίσαμεν, κι ούκες μεν άξια αρετώματα ημών και βλέπεις το ύψος του ουρανού, διότι κατελείπομεν την οδόν της δικαιοσύνης σου και πορεύθημεν εν της θελήμας των καρδιών ημών. Αλικετεύουμε τη συνανίκα στον αγαθότητα, φύση ημών, Κύριε κατοπλίους του ελέους, και σώσον ημάς για το όνομά σου Άγιον, ότι εξέλιπον εν ματαιότητα ημέρα ημών. Εξελού ημάς το δικημένου χειρός και άφεση μην τα αμαρτήματα και νέκρος αρικών ημών φρόνημα, για να το παλαιόν αποθέμενοι άνθρωπον των νέων ενδυσόμεθα, και σύσομεν τη μετέρω δεσπότικη δαιμόνη, και ούτω της ακολουθούντες προστάγμασιν εις την αιώνιον ανάπαυση καταντήσομεν, εν θα πάντων εις τον εφρενωμένη κατοικία. Σιγαριώτους αληθινή ευφροσύνη και αγαλία στον αγαπώντων σε Χριστέ ο Θεός ημών, και στην δόξαν να απέβομεν συν το ανάρμο σου Πατρί, και το Παναγίο και αγαθό και ζωπιό σου πνεύματι, νυν και αεί και εις τους αιώνας των αιώνων. Αμήν. Δόξα σε Χριστέ ο Θεός, ήλπις ημών, δόξα συν. Δόξα Πατρί και Υιό και Αγίο Πνεύματι και νυν και αεί και εις τους αιώνας των αιώνων. Αμήν. Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον, Πάτερ Άγιε ευλόγησον. Ο επτισμούς και μάστιγας και κολαφισμούς και σταυρών και θάνατον υπομείνας, διάν την του κόσμου σωτηρίαν Χριστός ο αληθινός Θεός ημών. Τες πρεσβείες Παναχράντου και Παναμόμου Αγίας Αυτομητρός, των Αγίων Ενδόξων και Πανεφήμων Αποστόλων, των Αγίης Πατρός ημών, Νικολάου Αρχιεπισκόπου Μύρων της Λυκίας του Θαυματουργού, του Αγίου Ενδόξου Μεγαλομάρτυρος Γεωργίου Τροπεοφόρου,
του Αγίου Ενδόξου ο μάρτυρος Αναστασίου του Πέρους και πάντων των Αγίων, ελεήσε και σώσε ημάς τους αγαθούς και φιλάνθρωπους. Διευχών των Αγίων Πατέρων ημών, Κύριε Ιησού Χριστέ ο Θεός, ελέησον ημάς. Αμήν. Ευλογητός ο Θεός ημών, πάντοτε νυν και αεί, και εις τους αιώνας των αιώνων. Αμήν. Δεύτε προσκυνήσουμεν και προσπέσουμεν το Βασιλεί ημών Θεό, δεύτε προσκυνήσουμεν και προσπέσουμεν Χριστό το Βασιλεί ημών Θεό, δεύτε προσκυνήσουμεν και προσπέσουμεν αυτό Χριστό το Βασιλεί και Θεό ημών. Ευλόγη η ψυχή μου των Κύριων, Κύριο Θεός με μεγαλύνθη σφόδρα, εξομολόγησιν και μεγαλοπρέπειεν ενεδίσου αναβαλόμενος φως ημάτιον, εκτείνων των ουρανών ως ιδέρινος στεγάζουν εν είδεσίτε υπερό αυτού. Ότι θείς την επίβασιν αυτού ο περιπατών επιπτερίγων ανέμων, ο ποιών τους αγγέλους αυτού πνεύματα και τους λειτουργούς αυτού πυρός φλόγα. Ο θεμελιών την γην επί την ασφάλειαν αυτής που κληθήσετε εις τον αιώνα του αιώνος. Άβυσσος ο σημάτιον το περιβόλαιον αυτού επί των ωραίων στήσονται ύδατα. Από επιτιμήσεώς σου φεύξονται, από φωνής βροντής σου δηλιάσουσιν. Αναβαίνουσιν όροι και καταβαίνουσιν παιδεία εις των τόπων εθεμελίωσους αυτά. Όριον έθου ου παρελεύσονται, ουδέ επιστρέψουσι καλύψε την γην. Ο εξαποστέλων πηγάσιν φάραγξιν αναμέσων των ωραίων διελεύσονται ύδατα. Ποτιούσι πάντα τη θηρία του αγρού προσδέξανται όν αγρείς δίψαν αυτών. Επ' αυτά τα πετεινά του ουρανού κατασκηνώσει εκ μέσου των πετρών δώσουσι φωνήν. Ποτίζον όρεκ των υπερόων αυτού, από καρπού των έργων σου χορταστίζεται η γη. Ο εξανατέλων χόρτων της κνήνεση και χλώνει του δουλεία των ανθρώπων, το εξαγαγήν άρτων εκ της γης. Και είνος εφραίνει καρδίαν ανθρώπου, του λαρίνε πρόσωπον εν ελαίο και άρτος καρδίαν ανθρώπου στηρίζει. Χορταστήσουν τα ξύλα του πεδίου, εκέντρη του Λιβάνου εφύτευσας. Εκεί στρουθία ενός εύσουσι του ραδιού η κατοικία αίγεται αυτών. Όρετη ψηλά της ελάφης πέτρα καταφυγή της λαγωής. Επίσης ελίνινες καιρούς, ο ήλιος έγνω την δύσιν αυτού. Έθους σκότος και έγενε τον ίξεν αυτοί διελεύσονται πάντα τα θηρία του δρυμού. Σκύμνη οριόμενη του αρπάσε και ζητήσε παρά το Θεό βρόσιν αυτής. Ανέτειλεν ο ήλιος και συνήχθησαν και εις τα σμάνδρας αυτών κοιταστήσονται. Εξελεύσετε άνθρωπος επί το έργον αυτού και επί την εργασίαν αυτού έως εις πέρας. Όσε μεγαλύνθη τα έργα σου, Κύριε, πάντα εν σοφία επίησας επληρώθη γη εις κτήσεώς σου. Αυτή η θάλασσα μεγάλη και ευρύχωρος. Εκεί ερπετάων ουκ έσνα αριθμός, ζώα μικρά με τα μεγάλων. Εκεί πλοία διαπορεύονται δράκων, ούτως ον έπλασες εμπέζιν αυτή. Πάντα προσδογώσει δούνε την τροφήν αυτών εις εύκαιρον, δόντος σου αυτή συλλέξουσιν. Ανοίξαντός σου την χείρα, τα σύμπαντα πληστήσονται Χριστότητος, να αποστρέψαντος δε σου το πρόσωπο ανταραχθήσονται. Αντανελείς το πνεύμα αυτών και εκλείψουσι και εις τον χούν αυτών επιστρέψουσιν. Εξαποστελείς το πνεύμα σου και εκτιστήσονται και ανακαινείς το πρόσωπο της γης. Ή το η δόξα Κυρίου στους αιώνας εφρανθήσεται Κύριος επί της έργης αυτού. Ο επιβλέπων επί την γην και ποιόν αυτήν τρέμην, ο απτόμενος των ωραίων και καπνίζονται. Άσω το Κυρίο εν τη ζωή μου, ψαλώ το Θεό με ως υπάρχω. Ιδυνθεί αυτό η διαλογή μου, εγώ δε εφρανθήσουμε επί το Κυρίο. Εκλείπει εν αμαρτωλή από της γης και άνομη ως τιμή υπάρχει να ακούς, ευλόγη η ψυχή μου των Κύριων. Ο ήλιος έγνω την δύσινα αυτού, έθου σκότος και γίνε τον ίξ. Όσο μεγαλύνθη τα έργα σου, Κύριε, πάντα εν σοφία επίησας. Δόξα Πατρί και Υιό και Αγίο Πνεύματι και νυν και αεί και εις τους αιώνας των αιώνων. Αμήν.
Αλληλούια, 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 δόξα Συ ο Θεός. Αλληλούια, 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 δόξα Συ ο Θεός. Αλληλούια, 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 δόξα Συ ο Θεός. Η ελπίσιμον, Κύριε, δόξα Συ. Εν ειρήνη του Κυρίου δεηθόμεν, Κύριε ελέησον. υπέρ της άνωθεν ειρήνης και της σωτηρίας των ψυχών ημών του Κυρίου δεηθόμεν, Κύριε ελέησον. υπέρ της ειρήνης του σύμπαντος κόσμου, ευσταθίας των Αγίων του Θεού Εκκλησιών και της των πάντων ενώσεως του Κυρίου δεηθόμεν, Κύριε ελέησον. υπέρ του Αγίου οίκου τούτου και των μεταπίστεως ευλαβίας και φόβου Θεού εισιόντων εν αυτό του Κυρίου δεηθόμεν, Κύριε ελέησον. υπέρ του Αρχιεπισκόπου ημών Σιμεών του Τιμίου Πρεσβτερίου της εν Χριστώ Διακονίας παντός του κλήρου και του λαού του Κυρίου δεηθόμεν, Κύριε ελέησον. υπέρ του ευσεβούς ημών έθνους πάσης αρχής και εξουσίας εν αυτό και του Φιλοχρίστου ημών στρατού του Κυρίου δεηθόμεν, Κύριε ελέησον. υπέρ της πόλεως ταύτης πάσης πόλεως και χώρας και των πίστη που των εν αυτές του Κυρίου δεηθόμεν, Κύριε ελέησον. υπέρ ευκρασίας αέρων εφορίας των καρπών της γης και καιρών ειρηνικών του Κυρίου δεηθόμεν, Κύριε ελέησον. υπέρ πλεόντων, διπορούντων, οσούντων, καμνόντων, εχμαλώτων και της σωτηρίας αυτών του Κυρίου δεηθόμεν, Κύριε ελέησον. υπέρ του Χριστίνε ημάς από πάσης θλίψεως, οργής, κινδύνου και ανάγκης του Κυρίου δεηθόμεν, Κύριε ελέησον. αντιλαβούς όσων ελέησον και διαφυλάξον ημάς ο Θεός της συγχάρητην, Κύριε ελέησον. της Παναγίας Αχράντου υπερευλογημένης εν δόξου δεσποίνης ημών Υπεραγία Θεοτόκου και Θεοτόκου υπαρθένου και Μαρίας, μας. με τα πάντων των Αγίων μνημονεύσαντες, εαυτούς και αλλήλους και πάσαν τη ζωή ημών, Χριστό του Θεού παραθόμεθα. Συγκύριε. Ότι πρέπει σε πάσα δόξα, τιμή και προσκύνηση στο Πατρί και το Υιό και το Αγίο Πνεύμα την οικαίαη και εις τους αιώνας των αιώνων. Αμήν. Κύριε, εκέκραξα προς εισάκουσον μου, εισάκουσον μου, Κύριε, εκέκραξα προς εισάκουσον μου, πρόσχες τη φωνή της Θεήσεως μου, εν το και κραγέδε με προσέ εισάκουσον μου, Κύριε. Κατευθυνθεί το η προσευχή μου, ως ημία φυλακήν το στόματι μου
και θύλαμπεν όχι φέρει τα χείλη μου. Μη εκρίνεις την καρδία μου εις λόγους πονηρίας, που προφασίζεστε προφάσεις εν αμαρτίες. Συνανθρώπης εργαζομένοι στην ανδομία και ου μη συνδυάσω μετά των εκλεκτών αυτών. Εδεύσει με δίκαιος ενελέει και ελέγξει με έλεον δε αμαρτωλού, μην υπανάστον την κεφαλήν μου. Ότι έτσι και η προσευχή μου εν τες ευλογίες αυτών καθετεπόθησαν εχόμενα πέτρες ήκριτε αυτό. Ακούσονται τα ρήματά μου ότι δίνθησαν ως η πάμπος γης εράγει επί της γης διεσκορπίστητα ως τα αυτόν παρά τον άδει. Ότι Κύριε, Κύριε η οφθαλμή μου, επισύρβησα μη αντανέλει στην ψυχή μου. Φύλαξον με από παγίδος εις της ανόμη και από σκανδάλων των εργαζομένων την ανομία. Πεσούνται να αμφιβλήστρο αυτόν οι αμαρτωλοί, κατά μόνας ημί εγώ έως αν παρέλθω. Φωνή μου προς Κύριον εκέκραξα, φωνή μου προς Κύριον ελεήθη. Εκαίω ενώπιον αυτού την δεησήν μου, την θλίψην μου ενώπιον αυτού απαγγελώ. Εν το εκλείπειν εξεμού το πνεύμα μου και εσύ έγνωστας τρίβους μου. Εν οδόν ταύτη επορευόμην, έκρυψαν παγίδα μη. Κατενόουν εις τα δεξιά και επέβλεπον και ουκίνο επιγινώσκον με. Απόλετο φυγή απ' εμού και ουκ έστεινο εξητών την ψυχήν μου. Και έκραξα προς εν Κύριε είπα, σοι ελπίς μου, μερίς μου ή εγγυζόντων. Πρόσχες προς την δεησήν μου, ότι εταπεινώθην σφόδρα. Ρίσε με εκ των καταδίωκοντων με, ότι εκρατεώθησαν υπέρ εμέ. Εξάγαγε εκ φυλακής την ψυχή μου, του εξομολογήσαστε το όνοματί σου. Εμέ υπομενούς οι δικαίοι έως σου ανταποδόσμοι. Εκ βαθέων και κραξάσι, Κύριε, Κύριε, εις άκουσον της φωνής μου. Γεννηθήτων τα ότα σου προσέχοντα εις την φωνή της δεήσεώς μου. Εάν ανομίας παρατηρήσεις, Κύριε, Κύριε, τις υποστήσετε, ότι παρασύ ο ηλασμός έστι, πάσα οι κτήσεις ηλίου το φόβο, θεωρούσασε εν σταυρό κρεμάμενον Χριστέ. Ο ήλιος και εις τα θεμέλια συνεταρά αδετό, τα πάντα συνεπάσχον, το τα πάντα κτίσαντι, ο εκουσίος ημάς υπομείνας, Κύριε, δόξα σοι. Ένεκεν του ονόματός σου υπέμεινας εν Κύριε,
έμεινεν η ψυχή μου εις των λόγων σου, ήλπισεν η ψυχή μου επί των Κύριων, πάσα η κτίσης ηλίου το φόβο, θεωρούσασε εν σταυρό κρεμάμενον Χριστέ, ο ήλιος εσκοτίζετο και γης τα θεμέλια Από φυλακής πρωίας μέχρι νυχτός, από φυλακής πρωίας ελπίσα το Ισραήλ επί των Κυρίων, λαός δισεβής και παράνομος, ή να τη μελετά και να, ή να την ζωή των απάντων θανάτω κατεδίκασε. Μέγα θαύμα ότι ο κτίστης του κόσμου ισχύρας ανώμων παραδίδοτε και επί ξύλου ανυψούτε ο φιλάνθρωπος, ή να τους ενάδει δεσμότας ελευθερώσει, κράζοντας μακρόθυμε Κύριε, δόξα σοι. Ότι παρά το Κυρίο το έλεος και πολύ παρά αυτό λύτρωσης, και αυτός λυτρώσεται τον Ισραήλ εκ πασών των ανομιών αυτού. Σήμερον σε θεωρούσα διάμεπτος Παρθένος εν σταυρόλογε αναρτώμενος, οδυρωμένη μητρός πλάχνα, ετέτρωτον την καρδίαν πικρός και στενάζουσα οδυνηρός εκ βάθους ψυχής, παρία σύγκριξη κατά ξένουσα κατετρίχετο, διό και το στήθος τύπτουσα
συνήχοντον λέγουσε, ακατάληπτε Κύριε, δόξα Συ. Ενείτε τον Κύριον πάντα τα έθνη, επενέσατε Αυτόν πάντες οι λαοί. Επί ξύλου βλέπουσα κρεμάμενον Χριστέ, σε τον πάντων κτίστην και Θεόν είσαι ασπόνος τέχουσα. Πικρός, σπέψονουν αναστήθη, όπως είδω κάγω σου την εκνέκρον τριμένον ότι εκρατεώθη το έλεος αυτού εφήμας και η αλήθεια του Κυρίου μένει εις τον αιώνα. Σήμερον ο Δεσπότης της κτήσεως παρίσταται Πιλάτων και σταυρών παραδίδωτε ο κτίστης των απάντων, ως αμνός προσαγόμενος τη διαβούληση της ύλης προσπίγνεται και την πλευράν κεντάτε και το σπόγκον προσψάβεται ομάνα επομβρίσας. Τας η αγώνας ραπίζεται, ο λυτρωτής του κόσμου και υπό των ιδίων δούλων εμπέζεται ο πλάστης των απάντων. Ο Δεσπότου φιλανθρωπίας υπέρ των σταυρούντων παρεκάλει των ίδιων πατέρα λέγον, άφες αυτής την αμαρτίαν ταύτην μου γαρίδασιν η
τον βασιλέα της κτήσεως κατεδίκασε θανάτου. Μη ευαισθήσα τας ευεργεσίας ας αναμιμνήσκον προεισφαλίζετο λέγον προς αυτόν. Λαός μου τι επίησα ημιν ου θαυμάτων ενέπλησα την Ιουδαίων. Τους νεκρούς εξανέστησα μόνο το λόγο που πάσαν μαλακίαν έθελα πεύσα και νόζω. Τιούν μιάντα παδίδοτε εις Θεία μνήμονη μου. Αντί των ιαματών πληγάς μη επιθέντες αντί ζωής νεκρούνες κρέμοντες επί ξύλου ως κακούργων των ευεργέτην ως παράνομον των ομοδότην ως κατακρίτων των πάντων βασιλέα. Όθημε
και νέφρους αδίκως ετάζεται ηρκτή κατακνίεται ότι άδεισον κλείσος. Πιλάτο παρίσταται ο τρόμος παρίστανε ουρανόν εδυνάμεις ραπίζεται χειρή του πλάσματος ο πλάστης ξυλοκατακρίνεται ο κρίνων ζώντας και νευρούς. Τάφο κατακλείεται ο καθαιρέτης του άδου. Ο πάντα φέρον συμπάθος και πάντας σώσας της αράς Κύριε, δόξα σοι. Σοφία ορθή. Φως ηλαρών Αγίας δόξα θανάτου Πατρός ουρανίου Αγίου Μάκαρος Ιησού Χριστέ, ελθόντες επί την ηλίου δύσιν ειδώντες φώσες περινών, υμνούμεν Πατέρα Υιών και Άγιον Πνεύμα Θεών, άξιον σε πάση καιρή συμνήστε φωνές εσύ Θεού ζωήν οδηδούς, δύο ο κόσμος σε δοξάζει. Προκειμένων 24ος ψαλμός 21ος. Διεμερίσατο τα ημάτια μου εαυτής και επί των ηματισμών μου έβαλον κλήρων. Ο Θεός μου πρόσχες μη να τι εγκατελειπές με, της εξόδου το ανάγνωσμα. Σοφία πρόσχομαι. Ελάλησε Κύριος προς Μωυσήν ενώπιος ενωπίο όσοι της λαλήσει προς τον εαυτού φίλων και απελύετο εις την παρεμβολήν. Ο δε θεράπων Ιησούσιος Ναβίς νέος ουκ εξεπορεύετο εκ της σκηνής. Και είπε Μωυσής προς Κύριον, ιδούσι μη λέγεις, ανάγαγε των λαών τούτων, σι δε ουκ εδήλωσάς βιών συναποστελείς με ετεμού. Σι δε μη είπας, είδα σε παραπάντας και χάριν έχεις παρεμή. Ιουν έβρικα χάριν εναντίον σου, εμφανίσον μη σε αυτόν, είναι αγνωστός είδωσε όπως σαν ο ευρικός χάριν ενώπιόν σου και είναι αγνώ ότι λαό σου το έθνος το μέγα τούτο. Και λέγει, αυτός προπορεύσω μέσου και καταπαύσωσε. Και είπε προς αυτόν, η μισή αυτός συμπορεύσει με θυμόν μη με αναγάγεις εντεύθεν. Και πως γνωστόν έστε αληθώς ότι έβρικα χάριν παρασύ εγώτε και ο λαός σου αλή συμπορευουμένου σου με θυμόν και ενδοξαστήσω με εγώτε και ο λαός σου παραπάντα τα έθνη όσα επί της γης εστί. Είπε δε Κύριος προς Μωυσήν και τούτος των λόγων ονείρικας ποιήσω. Έβρικας χάριν ενώπιον εμού και είδα σε παραπάντας και λέγει Μωυσής, δείξον μη την σε αυτού δόξαν και είπεν,
Εγώ παρελεύσω με πρώτερό σου τη δόξη μου και καλέσω το όνοματί μου, Κύριος εναντίον σου, και ελεήσω όν εάν εν λεώ, και εκτηρήσω όν ανικτήρω, και είπεν, ου δινήσει ειδήν το πρόσωπόν μου, ου γαρμί ίδια άνθρωπος το πρόσωπόν μου και ζήσετε. Και είπε Κύριος, ιδού τόπος παρεμεί και στήθη επί της πέτρας, ενίκαθαν παρέλθει δόξα μου και θύσω σε ισοπήν της πέτρας και σκεπάσω τη χειρή μου επί σε έως αν παρέλθω. Και αφελώ την χείρα μου και τότε όψη τα οπίσω μου, το δε πρόσωπόν μου ου κοφτήσε τέση. Προκείμενον ήχος τέταρτος, ψαλμός 34ος, δίκασον Κύριε τους αδικούντας με, πολέμησον τους πολεμούντας με, ανταπεδίδωσάν μη πονηρά αντί αγαθών και ατεκνίαν τη ψυχή μου. Ιώβ το ανάγνωσμα. Σοφία πρόσφωμε. Ευλόγησε Κύριος τα έσχατα του Ιώβ ή τα έμπροσθεν, ειν δε τα κτίνη αυτού πρόβατα μύρια τετρακισχίλια, κάμιλοι εξακισχίλιε, ζεύγι βοών χίλια, όνοι θήλιεν ομάδες χίλιεν. Γεννώνται δε αυτό οι 7 και θυγατέρες 3, και κάλεσε την μεν πρώτην ημέραν, την δε δευτέραν κασίαν, την δε τρίτην αμαλθέας κέρας, και ούχε βρέθησαν κατά τα θυγατέρας Ιώβ βελτίους αυτών εν τι υπουρανών. Έδωκε δε αυτές ο πατήρ κληρονομίαν εν της αδελφής. Έζησε δε Ιώβ μετά την πληγήν έτη 170, τα δε πάντα έτη έζησε 240. Και είδεν Ιώβ τους ιούς αυτού και τους ιούς των ιών αυτού τετάρτην γενεάν, και τελεύτησεν Ιώβ πρεσβύτερος και πλήρης ημερών. Γέγραπτε δε αυτόν πάλιν αναστήσετε μεθόν ο Κύριος ανίστησιν. Ούτως ερμηνεύεται εκ της Συριακής βίβλου, εν μεν γη κατοικών τη αυσίτιδη, επί της ορίης της Ιδουμαίας και Αραβίας, προϋπήρχε δε αυτό όνομα Ιωβάβ. Λαβών δε γυναίκα αράβησαν, γεννά ιών όνομα ενών. Ειν δε αυτός πατρός μεν Ζαρέ εκ των Ισάβ ιών Υιός, μητρός δε Βοσόρας, ώστε είναι αυτόν πέμπτον από Αβραάμ. Προφητείας Ισαΐου το ανάγνωσμα. Σοφία πρόσφωμε. Τάδε λέγει Κύριος, ιδού συνήσιο πες μου και υψωθήσετε και δοξαστήσετε και μετεωριστήσετε σφόδρα. Ον τρόπον εξτίσονται επί σε πολλοί, ούτως αδοξήσει από τον ανθρώπων το είδος σου και η δόξα σου από ιών ανθρώπων. Ούτω θαυμάσονται έθνη πολλά επ' αυτό και συνέξουσι βασιλείς στο στόμα αυτών. Ότι εις ου κανηγγέλοι περί αυτού όψονται και η ου κακικόαση συνήσουσι. Κύριε, τι επίστευσε τη ακοή ημών και ο βραχίων Κυρίου τίνη απεκαλύφθη. Ανηγγείλαμενος παιδίων εναντίον αυτού ως ρίζα εν γη διψώσει. Ου και στην είδος αυτού δε δόξα, και είδαμεν αυτόν και ουκ είχε δε είδος σου δε κάλος, αλλά το είδος αυτού άτιμον και εκλείπων παραπάντα στους ιούς των ανθρώπων. Άνθρωπος εν πληγιών και ειδός φέρνει μαλακίαν, ότι απέστραπτε το πρόσωπον αυτού ή τιμάστη και ουκ ελογίστη. Ούτως τα αμαρτίας ημών φέρει και περί ημών οδυνάται. Και εμείς ελογισάμεθα αυτόν είναι εν πόνο και εν πληγή υπό Θεού και εν κακώσει. Αυτός δεν τραυματίστη δια τας αμαρτίας ημών και με μαλάκιστε δια τας ανομίας ημών. Παιδεία ειρήνης ημών επ' αυτόν, το μόλοπι αυτού ημείς οι άθημεν. Πάντες ως πρόβατα επλανήθημεν, άνθρωπος τη οδό αυτού επλανήθη, και Κύριος παρέδωκεν αυτόν τες αμαρτίες ημών. Και αυτός δια το και κακός Θεού ανοίγει το στόμα αυτού, ως πρόβατον επισφαγήν ήχθη, και ως αμνός εναντίον του κύροντος αυτόν άφωνος, ούτως ου ανοίγει το στόμα αυτού. Εν την ταπεινώση αυτού η κρίση αυτού ήρθη, την δεν γενεάν αυτού της διηγήσετε, ότι έρεται από τη γης η ζωή αυτού, από των ανομιών του λαού μου ήχθη εις θάνατον, και δώσω τους πονηρούς αντί της ταφής αυτού και τους πλουσίους αντί του θανάτου αυτού, ότι ανομίαν ουκ επίησεν ουδέ βρέθη δόλος εν το στόματι αυτού, και βούλετε Κύριος καθαρίσε αυτόν από τις πληγής. Εάν δότε περί αμαρτίας η ψυχή μον όψετε σπέρμα μακρόβιον, και βούλετε Κύριος εν χειρή αυτού αφελήν από του πόνου της ψυχής αυτού, δείξε αυτό φως και πλάσε τη συνέση, και δικαιώσε δίκαιον δουλεύοντα πουλής, και τας αμαρτίας αυτών αυτός ανήσει. Δια τούτο αυτός κληρονομήσει πολλούς και των ισχυρών μυριή σκύλα, ανθών παρεδόθη εις θάνατον η ψυχή αυτού και εν της ανόμης ελογίστη, και αυτός αμαρτίας πολλών ανήνεκε και δια τας αμαρτίας αυτών παρεδόθη. Εφράνθη τη στήρα Ιουτίκτουσα, ρίξον και βόησον Ιουκοδίνουσα, ότι πολλά τα τέκνα της ερήμου μάλλον, ή της εχούσης των άνδραν. Έθεντο μεν λάκκο κατωτάτο εν σκοτεινής και εν σκιά θανάτου. Πρόσφωμε. Κι
Κύριε ο Θεός της σωτηρίας μου, ημέρασε και έκραξαν και η νύχτη εναντίον σου. Σοφία, Προς Κορινθίους πρώτης επιστολής Παύλου το ανάγνωσμα. πρόσχομεν. Αδελφοί, ο λόγος σου του Σταυρού, της μεν απολυμένης μορία εστί, της δε σωζομένης ημίν δύναμις Θεού εστί. Γέγραπτε γάρ, απολώ την σοφίαν των σοφών και την σύνεσιν των συνετών αθετήσω, που σοφός, που γραμματεύς, που συζητητής του αιώνος τούτου, ουχή έμοραν ο Θεός την σοφίαν του κόσμου τούτου, επειδή γάρεν τη σοφία του Θεού, που έγνω ο κόσμος δια της σοφίας των Θεών, ευδόκησεν ο Θεός δια της μορίας του κηρύγματος σώσε τους πιστεύοντας, επειδή και οι Ιουδαίοι σημειονετούσι και Έλληνες σοφίαν ζητούσιν, εμείς δε κηρύσσομεν Χριστόν εσταυρωμένον, Ιουδαίης μεν σκάνδαλον, έλυση δε μορίαν, αυτής δε της κλητής, Ιουδαίηστε και έλυση, Χριστόν Θεού δύναμιν και Θεού σοφίαν, ότι το μωρόν του Θεού σοφότερον των ανθρώπων εστί, και το ασθενές του Θεού ισχυρότερον των ανθρώπων εστί. Βλέπετε γάρ την κλίσιν ημών, αδελφοί, ότι ου πολύ σοφή κατά σάρκα, ου πολύ δυνατή, ου πολύ ευγενής, αλλά τα μωρά του κόσμου εξελέξατο ο Θεός, ή να τους σοφούς κατεσχύνει, και τα ασθενή του κόσμου εξελέξατο ο Θεός, ή να κατεσχύνει τα ισχυρά, και τα αγενή του κόσμου και τα εξουθενήματα εξελέξατο ο Θεός, και τα μη όντα, ή να το όντα καταργήσει, όπως μη καυχήσετε πάσα σάρξ ενώπιον του Θεού. Εξ αυτού δε ημείς έστε εν Χριστώ Ιησού, ως εγεννήθη ημίν σοφία από Θεού, δικαιοσύνητε και αγιασμός και απολύτρωσης, ή να καθώς γέγραπτε, ο καυχόμενος εν Κυρίω καυχάστο. Αγώ ελθόν προς ημάς, αδελφοί, ήλθον ου καθ' υπεροχήν λόγου, η σοφίας καταγγέλων ημίν το μαρτύριον του Θεού, που γάρ έκρινα του ιδένε τι εν ημίν ημίσουν Χριστόν, και τούτο εσταυρωμένο.
ήλιον εις το βρώμα μου χολήν και εις την δίψαν μου επότισαν με όξος. Αλληλούια. Σοφία ορθή ακούσομεν του Αγίου Ευαγγελίου, ειρήνη πάση. Και το πνεύματι σου. Εκ του κατά Ματθαίον Αγίου Ευαγγελίου το ανάγνωσμα πρόσχομαι. Δόξα Συ, Κύριε, δόξα Συ. Το καιρό εκείνο, συμβούλιον έλαβον πάντες οι αρχιερείς και οι πρεσβύτεροι του λαού κατά του Ιησού, ώστε θανατώσε αυτόν, και δίσαντες αυτόν απίαγον και παρέδωκαν αυτόν, Ποντίο Πιλάτου το ηγεμόνι. Τότε ειδών Ιούδας ο παραδιδούς αυτόν ότι κατεκρίθη, μεταμεληθείς απέστρεψε τα 30 αργύρια, της αρχιερεύση και της πρεσβυτέρης λέγον, ήμαρτον παραδούς έμαθον. Ιδε είπον, τι προς ημάς σιώψη. Και ρίψα στα αργύρια εν το ναό ανεχώρησε, και απελθόν απήξατον. Ιδε αρχιερείς λαβώντες τα αργύρια είπον, ουκ έξεστη βαλήν αυτά εις τον κορβανάν, επίτιμη αίματος εστίν. Συμβούλιον δε λαβώντες ηγόρασαν εξ αυτών, των αγρών του κεραμαίου εις ταφήν της ξένης, διό εκλήθη ο αγρός εκείνος, αγρός αίματος, έως τη σήμερον. Τότε πληρώθη το ρηθέν, διερεμίου του προφήτου λέγοντος, και έλαβον τα 30 αργύρια, την τιμήν του δε τιμημένου όνε τιμήσαντο από Υιόν Ισραήλ, και έδωκαν αυτά εις των αγρών του κεραμαίος, καθά συνέταξε μη Κύριος. Ο δε Ιησούς έστη έμπροσθεν του ηγεμόνος, και επιρώτησεν αυτόν ο ηγεμόν λέγον, «Σύ ο βασιλεύς των Ιουδαίων». Ο δε Ιησούς έφη αυτό, «Σύ λέγεις», και εν το κατηγορήστε αυτόν υπό των αρχιερέων και των πρεσβυτέρων ουδέν απεκρίνατο. Τότε λέγει αυτό ο Πιλάτος, «Ουκ ακούεις πόσα σου καταμαρτυρούσι», και ουκ απεκρίθη αυτό προς ουδέ εν ρήμα, ώστε θαυμάζειν τον ηγεμόν αλίαν. Κατά δε ορτήν ιώθη ο ηγεμόν απολύν ένα το όχλο δέσμιον ονήθελον. Είχον δε τότε δέσμιον επίσημον, λεγόμενον Βαραβάν. Συνηγμένον ούν αυτόν είπεν αυτής ο Πιλάτος, «Τι να θέλετε απολύσω ημίν, Βαραβάν Ιησούν των λεγόμενων Χριστών». Ήδη γάρο τη διαφθόνων παρέδωκαν αυτόν, καθημένου δε αυτού επί του βήματος απέστειλε προς αυτόν η γυνή αυτού λέγουσα, «Μηδέν σύ και το δικαίο εκείνο, πολλά γαρ έπαθον σήμερον κατών αρδί αυτόν». Οι δε αρχιερείς και οι πρεσβύτεροι έπεισαν τους όχλους ή να αιτήσουν τον Βαραβάν, τον δε Ιησούν απολέσουσιν. Αποκριθείς δε ο ηγεμόν είπεν αυτής, «Τι να θέλετε από τον δύο απολέσω ημίν», η δε είπον Βαραβάν. Λέγει αυτής ο Πιλάτος, «Τι ουν πίσω Ιησούν των λεγόμενων Χριστών», λέγουσιν αυτό πάντες, «Σταυρωθήτω». Ο δε ηγεμονέφη, «Τι γάρ κακον επίησεν», οι δε περισσός έκραζον λέγοντες, «Σταυρωθήτω». Ιδών δε ο Πιλάτος ότι ουδέν ωφελεί, αλλά μάλλον θόρυβος γίνεται, λαβών είδωρ απενίψατο τας χείρας απέναντι του όχλου λέγον, «Αθώς ημί από του αίματος του δικαίου τούτου, ημείς όψεστε». Και αποκριθείς πάσο λαός είπε, «Το αίμα αυτού εφημάς και επί τα τέκνα ημών». Τότε απέλυσεν αυτής τον Βαραβάν,
τον δε Ιησούν φραγγελώσας παρέδοκεν ή να σταυρωθεί. Τότε οι στρατιώτε του ηγεμόνος παραλαβώντες τον Ιησούν εις το πρετόριον, συνήγαγον απ' αυτόν όλην την σπήραν, και εκδίσαντες αυτόν περιέθηκαν αυτό χλαμίδα κοκκίνην, και πλέξαντες στέφανον εξακανθών, επέθηκαν επί την κεφαλήν αυτού, και κάλαμον επί την δεξιάν αυτού, και γονιπετήσαντες έμπροσθεν αυτού, ενέπαιζον αυτό λέγοντες, «Χαίρε ο βασιλεύς των Ιουδαίων», και εμπτήσαντες αυτόν έλαβον τον κάλαμον, και έτυπτον εις την κεφαλήν αυτού. Και ότε ενέπαιξαν αυτό, εξέδισαν αυτόν την χλαμίδα, και ενέδισαν αυτόν τα ημάτια αυτού, και απήγαγον αυτόν εις το σταυρόσε. Εξερχόμενοι δε εύρουν άνθρωπον Κυριναίων, ονόματι Σίμωνα, του τον ηγάρευσαν ή να άρει των σταυρών αυτού, και ελθόντες εις τόπον λεγόμενον Γολγοθά, ο εστι λεγόμενος κρανίου τόπος, έδωκαν αυτό ποιήν όξος μεταχολής με μειγμένον, και γευσάμενος σου κήθελε ποιήν. Σταυρώσαντες δε αυτόν διεμερίσαντο τα ημάτια αυτού βαλώντες κλήρων, ή να πληρωθεί το ρηθένυπο του προφήτου, διεμερίσαντο τα ημάτια μου εαυτής, και επί των ηματισμών μου έβαλον κλήρων, και καθήμενοι ετήρουν αυτόν εκεί, και επέθηκαν επάνω της κεφαλής αυτού την αιτίαν αυτού γεγραμμένην, ούτως εστίν Ιησούς ο βασιλεύς των Ιουδαίων. Τότε σταυρούντες είναι αυτό δύο ληστέ, εις εκ δεξιών και εις εξ ευωνίμων, είστε των κρεμαστέ των κακούργων ευλασφήμοι αυτών λέγουν, «Εσύ ο Χριστός σώσον σε αυτόν και ημάς». Αποκριθείς δε ο έτερος επετήμα αυτό λέγον, ουδέ φοβήσει τον Θεόν, ότι εν το αυτό κρίματι. Και εμείς μεν δικαίως άξια γάρων επράξαμεν απολαμβάνομεν, ούτως δε ουδενά το πονέπραξε, και έλεγε το Ιησού, «Μνήσθητη μου Κύριε, όταν έλθεις εν τη βασιλεία σου». Και είπεν αυτό Ιησούς, «Αμήν λέγωσι σήμερον μετεμού έσυ εν το παραδείσο». Οι δε παραπορευόμενοι ευλασφήμουν αυτόν, κινούντες τα σκεφαλάς αυτόν και λέγοντες, «Ο καταλύων των ναών και εν τρισήν ημέρες οικοδομών, σώσουν σε αυτόν, η Υιώση του Θεού, κατάβηθη από του σταυρού». Ομοίως δε και οι αρχιερείς εμπέζοντες με των γραμματέων και πρεσβυτέρων και φαρισαίων έλεγον, «Άλλους έσωσεν εαυτόν ουδύνατε σώσε, η βασιλεύς Ισραήλ εστι, καταβάτων είναι από του σταυρού και πιστεύσομεν επ' αυτόν». Πέπιθεν επί των Θεών, ρισάστον ειν αυτόν, ότι θέλει αυτόν, είπε γάρο ότι Θεού ημίος. Το δαυτό και οι ληστές σταυροθέντες αυτόν είδησον αυτόν, από δε εκ της ώρας σκότωσε γένετο επί πάσαν την γη έως ώρας ενάτης. Περί δε την ενάτην ώραν ανεβόησεν ο Ιησούς φωνή μεγάλη λέγον, «Ηλί μας αβαχθανή, του τέστη Θεέ μου, ή να τι με εγκατέλειπες». Την έστε των εκεί εστώτων ακούσαντες έλεγον, ότι ηλίαν φωνή ούτως, και ευθέως δραμών εις εξ αυτών και λαβών σπόγκων πλήσαστε όξους και περιθείς καλά μου επότιζεν αυτόν. Οι δε λοιποί έλεγον, «Άφες είδομεν ή έρχεται Ηλίας σώσον αυτόν». Ο δε Ιησούς πάλιν κράξας φωνή μεγάλη, αφήκε το πνεύμα. Και ιδού το καταπέντασμα του ναού εσχίστης δύο από άνωθεν έως κάτω, και η γη εσύστη και επέτρε εσχίστησαν, και τα μνημεία νεόχθησαν και πολλά σώματα των κεκειμένων Αγίων ηγέρθη. Και εξελθόντες εκ των μνημείων μετά την έγερσιν αυτού, εισήλθον εις την Αγίαν πόλην και ενεφανίστησαν πολλοίς. Ο δε εκατόνταρχος και οι μεταυτού τηρούντες των Ιησούν, ειδώντες των σεισμών και τα γενόμεθα και γενόμενα, εφοβήθησαν σφόδρα λέγοντες, «Αληθώς Θεού Υιός ειν ούτως». Ιούν Ιουδαίοι, ή να μη μείνει επί του σταυρού τα σώματα εν το Σαββάτο, επί Παρασκευήν,
ήγαρ μεγάλη ημέρα εκείνου του Σαββάτου. Ηρώτησαν τον Πιλάτων ή να κατεαγώσιν αυτόν τα σκέλη και αρθώσιν. Ήλθονουν οι στρατιώτε και του μεν πρώτου κατέαξαν τα σκέλη και του άλλου τους εις σταυρωθέντος αυτό. Επιδέ τον Ιησούν ελθόντες ως είδον αυτόν ήδη τεθνικότα, που κατέαξαν αυτού τα σκέλη, αλλής των στρατιωτών, λόγχη αυτού την πλευράν ένοιξεν και ευθέως εξήλθεν, αίμα και είδωρ. Και ορακός με μαρτύρηκε και αληθινή αυτού εστίν η μαρτυρία, κακίνος είδεν ότι αληθή λέγει, ήνα και ημείς πιστεύσετε. Εγένετο γαρτάφτα ήνα η γραφή πληρωθεί, ωστούνου συντριβήσετε αυτού. Και πάλιν ετέρα γραφή λέγει, όψονται, ισόν εξεκέντησαν. Ήσαν δε εκεί και γυναίκες πολλέ από μακρόθεν θεωρούσε, έτινες οικολούθησαν το Ιησού από της Γαλιλαίας, διακονούσε αυτό, ενές ειν Μαρία η Μαγδαληνή και Μαρία η του Ιακώβου και Ιωσή μήτηρ και η μήτηρ των Υιών Ζεβεδαίου. Οψίας δε γενομένης ήλθεν άνθρωπος πλούσιος από Αριμαθέας, του όνομα Ιωσήφ, ως και αυτός εμαθήτευσε το Ιησού. Ούτως προσελθόν το Πιλάτο ητήσαντο το σώμα του Ιησού. Τότε ο Πιλάτος εκέλευσε να αποδοθήνε το σώμα. Και λαβών το σώμα ο Ιωσήφ, ενετήληξεν αυτό συνδώνει καθαρά, και έθηκεν αυτό εν το κενό αυτού μνημείο, ο ελαττόμησεν εν τη πέτρα, και προσκυλήσας λίθον μέγαν τη θύρα του μνημείου απήλθεν. Ήρθε εκεί η Μαρία η Μαγδαληνή και η άλλη Μαρία, καθήμενε απέναντι του τάφου. Oh
προς τον Ιερό Κλήρο και τους ευσεβείς χριστιανούς της Ιεράς Μητροπόλεως μας. Αγαπητοί μου αδελφοί, Μεγάλη Παρασκευή, το πάθος του Κυρίου Ιησού Χριστού στην κορύφωσή Του. Σήμερον κρεμάται επί ξύλου, ο Χριστός καθημαγμένος πάνω στο σταυρό και σε λίγο το άχραντο σώμα Του κατατεθειμένο εν κενό μνημείων. Σταύρωση, αποκαθήλωση, ενταφιασμός, τρία γεγονότα του Θείου Πάθους που μας υπενθυμίζει η Μεγάλη Παρασκευή. Μια Μεγάλη Παρασκευή που φέτος είναι πολύ διαφορετική και τούτο εξαιτίας ενός Ιού αόρατου και φωνικού, που σκόρπισε τον φόβο σε ολόκληρο τον πλανήτη μας, που αφάνισε τη ζωή χιλιάδων συνανθρώπων μας, που εξακολουθεί να αποτελεί καθημερινά μια φοβερή απειλή για όλους μας. Ο φόβος της εξάπλωσης της επιδημίας μας έκλεισε στα σπίτια μας, μας εμπόδισε να προσέλθουμε στις εκκλησιές μας, να λατρεύσουμε όλοι μαζί τον λυτρωτή Κύριό μας, να παρακαθίσουμε στο θεϊκό τραπέζι της ευχαριστίας για να κοινωνήσουμε το σώμα και το αίμα Του. Ωστόσο, δεν αγανακτούμε, δεν αποθαρρυνόμαστε, δεν απιστούμε, δεν χάνουμε την ελπίδα μας. Εμπιστευόμαστε την ύπαρξή μας στην πρόνοια και την αγάπη Του. Και όπου κι αν είμαστε, οι ελάχιστοι λειτουργώντας και κλεισμένων των θυρών στις εκκλησιές μας, οι πολλοί κλεισμένοι στα σπίτια μας, όλοι μαζί ψάλλουμε τα εγκόμια της θεόσωμης ταφής Του, η ζωή εν τάφο κατετέθης Χριστέ, και θανάτω Σου των θάνατων όλες σας και επήγασα στο κόσμο την ζωή. Ο Χριστός, αδελφοί μου, είναι η ζωή μας. Εκείνος μας είπε «Εγώ είμαι η ζωή». Εκείνος ήρθε στον κόσμο για να μας δώσει το πλήρωμα της αληθινής ζωής. Εκείνος μας βεβαίωσε πως αυτός που τρώει το σώμα Του και πίνει το αίμα Του έχει ζωή αιώνιον. Για μας και τη δική μας σωτηρία ανέβηκε πάνω στο σταυρό και για μας πάλι εκείνος που είναι η ζωή μας κατατέθηκε σε ένα τάφο. Έτσι με το σταυρικό Του θάνατο και την εκούσια ταφή Του νίκησε τον θάνατο. Ο τάφος που δέχθηκε το ακύρατο σώμα Του έγινε η πηγή από την οποία ανέβλησε για τον κόσμο ολόκληρο η ζωή, η αληθινή και αιώνια ζωή. Βρισκόμαστε, αδελφοί, μπροστά σε μια μεγάλη δοκιμασία που επέτρεψε ο Κύριος να μας βρει. Η θλίψη που μας πολιορκεί είναι μεγάλη και σήμερα, Μεγάλη Παρασκευή και μεθαύριο Πάσχα, γίνεται ακόμη μεγαλύτερη και πιο πικρή. Έχετε θάρρος, μην πτωείστε, η πανδημία θα περάσει με τη χάρη του Κυρίου. Ας προσευχόμαστε θερμά γι' αυτό. Με συντριβή και κατάνοιξη ας εξητούμε το έλεος του Θεού. Να προσεύχεστε παρακαλώ για όλο τον κόσμο, για τους συνανθρώπους μας που δίνουν πάνω στο κρεβάτι τη μάχη για να νικήσουν την νόσο. Για αυτούς, γιατρούς, νοσηλευτές, υγειονομικό προσωπικό, που αγωνίζονται στην πρώτη γραμμή για να θεραπεύσουν τους συνανθρώπους μας που έχουν νοσήσει. Για τους ερευνητές που κλεισμένοι στα εργαστήριά τους παλεύουν να ανακαλύψουν τα αναγκαία φάρμακα για τη θεραπεία και το σωτήριο εμβόλιο για την πρόληψη. Να προσεύχεστε ακόμη και για όλους εκείνους που έχασαν την άνηση μάχη με τον φωνικό ιό και κατέληξαν. Ο Κύριος, ο νικητής του θανάτου και η πηγή της αιώνιας ζωής, να τους δεχθεί και να τους αναπαύσει στη βασιλεία Του. Αγαπητοί μου αδελφοί, βεβαιωθείτε όλοι σας ότι νοερά είμαι κοντά σας, με τη σκέψη, την αγάπη και την προσευχή μου. Εύχομαι να έχετε όλοι σας πλούσια την ευλογία του διημάς παθόντος και αναστάντος Κυρίου. Καλή Ανάσταση, ο Επίσκοπός σας, ο Νέας Σμύρνης Σιμεών. Είπομεν πάντες εξ όλης ψυχής και εξ όλης διανοίας ημών, είπομεν. Κύριε ελέησον. Κύριε Παντοκράτορο Θεός των Πατέρων ημών, δεόμεθά Σου επάκουσον και ελέησον,
Kyrie eleison. Ελέησον ημάς ο Θεός, για το μέγαλεό σου δεμεθά σου υπάκουσον και ελέησον. Kyrie eleison, Kyrie eleison, Kyrie eleison. Ετιδεόμεθα υπέρ του Αρχιεπισκόπου ημών Σημεών, Kyrie eleison, Kyrie eleison, Kyrie eleison. ετιδεόμεθα υπέρ των αδελφών ημών, των ιερέων, ιερομονάχων, ιεροδιακόνων και μοναχών, και πάσεν Χριστό ημών αδελφότητος, Kyrie eleison, Kyrie eleison, Kyrie eleison. ετιδεόμεθα υπέρ ελέου, ζωής, ειρήνης, υγείας, σωτηρίας, επισκέψεως, συγχωρήσεως και αφέσεως των αμαρτιών των δούλων του Θεού, πάντων των ευσεβών και ορθοδόξων χριστιανών, των κατοικούντων και παρεπιδημούντων εν την πόλη ταύτη, των ενωρητών επιτρόπων, συνδρομητών, αφιερωτών της Αγίας Εκκλησίας ταύτης, Kyrie eleison, Kyrie eleison, Kyrie eleison. ετιδεόμεθα υπέρ των μακαρίων και ειδήμων κτητόρων του Αγίου Ναού τούτου, και υπέρ πάντων των προαναπαυσαμένων πατέρων και αδελφών ημών, των ενθάδευσε βοσκημένων και απανταχού ορθοδόξων, Kyrie eleison, Kyrie eleison, Kyrie eleison. ετιδεόμεθα υπέρ των καρποφορούντων και καλλιεργούντων εν το Αγίο και πανσέπτον ναού τούτο, κοπιόντων ψαλόντων και υπέρ του περιεστώντος λαού, του απεκδεχομένου το παρασού μέγα και πλούσιον έλεος. Kyrie eleison. Κύριε ο Θεός ημών την εκτενή ταύτην και εσύ αν πρόσεξε παρά των δούλων και ελέησον ημάς κατά το πλήθος του ελέους και του συκτηρμού σου κατάπισον εφημάς και πάντων το λαόν σου να απεκδεχόμουν το παρασού πλούσιον έλεος. Ότι ελέη ημών και φιλάνθρωπος Θεός υπάρχεις και εσύ την δόξα να αναπέμπομεν το Πατρί και το Υιό και το Αγίο Πνεύμα την ειν και αη και εις τους αιώνας των αιώνων. Αμήν. Καταξίωσον Κύριε εν τη εσπερά ταύτην αμαρτήτους φυλαχθήνε ημάς, ευλογητός η Κύριε ο Θεός των πατέρων ημών και ενετών και δεδοξασμένων το όνομά σου στους αιώνας. Αμήν. Γέννητο Κύριε το έλεος σου εφημάς, καθά περιλυπήσαμεν επί σε. Ευλογητός η Κύριε διδαξών με τα δικαιώματά σου, ευλογητός η Δέσποτας συνέτησών με τα δικαιώματά σου, ευλογητός η Άγιε φωτισών με τις δικαιώμασή σου. Κύριε το έλεος σου στον αιώνα τα έργα των χειρών σου μη παρήδεις, σοι πρέπει ένος, σοι πρέπει ύμνος, η δόξα πρέπει το Πατρί και το Υιό και το Αγίο Πνεύματι, νυν και αεί και εις τους αιώνας των αιώνων. Αμήν. Πληρώσουμε την εσπερινήν δέησιν ημών το Κυρίον, Kyrie eleison. αντιλαβούς όσων ελέησον και διαφυλάξον ημάς ο Θεός της ηχάρητην, Kyrie eleison. την εσπέραν πάσαν τελείαν Αγίαν ειρηνικήν και αναμάρτητον παρά του Κυρίου ετισόμεθα. Παράσχου Κύριε. Άγγελον ειρήνης πιστών οδηγών, φύλακα των ψυχών και των σωμάτων ημών, παρά του Κυρίου ετισόμεθα. Παράσχου Κύριε. Συγνώμην και άφεσιν των αμαρτιών και των πλημελημάτων ημών, παρά του Κυρίου ετισόμεθα. Παράσχου Κύριε. Τα καλά και συμφέροντα τις ψυχές ημών και ειρήνην το κόσμο, παρά του Κυρίου ετισόμεθα. Παράσχου Κύριε. Των υπόλοιπων χρόνων της ζωής ημών εν ειρήνη και μετανία εκτελέσε, παρά του Κυρίου ετισόμεθα. Παράσχου Κύριε. Χριστιανά τα τέλη της ζωής ημών, ανώδυναν επέσχυντα ειρηνικά, και καλήν απολογίαν την επί του φοβερού βήματος του Χριστού ετισόμεθα. Παράσχου Κύριε. Της Παναγίας Αχράντου υπερευλογημένης εν δόξου δεσποινής ημών Θεοτόκου και η Παρθένου Μαρίας, Και σώσον ημάς. με τα πάντων των Αγίων μνημονεύσαντες, εαυτούς και αλλήλους και πάσαν η ζωή ημών, Χριστό το Θεό παραθόμεθα. Συ Κύριε. Ότι αγαθός και φιλάνθρωπος Θεός υπάρχεις και σε την δόξα να αναπέμπομεν, το Πατρί και το Υιό και το Αγίο Πνεύμα την και αη και εις τους αιώνας των αιώνων. Αμήν. Ειρήνη πάσιν Και το πνεύμα σου. τα σκεφαλάς ημών το Κύριο κλείνομαι. Συγκύριε. Κύριε ο Θεός ημών, ο κλίνας ουρανούς κατά βάση ψωτηρία του γένους των ανθρώπων.
Έπιδε επ' τους δούλους και επ' την κληρονομία. Σίγαρ του φοβερό και φιλανθρώπο κριτής, η δούλη πέκνας κεφαλάους, δε αυτόν υπέταξαν αυχένας. Την εξ ανθρώπων να μένοντες βοήθεια, να τοσόν περιμένοντες έλεος και τη συναπεκδεχόμενη σωτηρίων. Ως διαφύλαξον εν παντή καιρό και κατά την παρούσαν εσπέρα και την προσιούσαν νύκτα, παντός εχθρού, από πάσα δικημένης συνεργίας διαβολικής και διαλογισμών ματέων και ρυθμίσεων πονηρών. Ή το κράτος της βασιλείας σου ευλογημένων και δοξασμένων, Πατρός και του Υιού και του Αγίου Πνεύματος, ειν και αεί και εις τους αιώνας των αιώνων. Αμήν. Ότε εκ του ξύλου σε δέκρον ο Αρημαθίας καθήλε την των απάντων ζωήν Σμύρνη και συνδόνησε Χριστέ εκειδεύσε και τα θα υπήγε το καρδία και χείλη σώμα το αγγείλατον σου περιδείξαστε όμως συστελόμενος οβο χαίρον ανεκλάβγαζεν δόξα τη συγκαταβάση σου φιλάνθρωπε. Ο Κύριος ευασίλευσεν ευπρέπειαν ενεδύσατο Κύριος δύναμιν και περιέσωσατο. Ότε εν το τάφο το κενό υπέρ του παντός κατετέθης ο λυτρωτής του παντός άδης ο παγγέλαστος είδων σε πτύξεν ημοχλή συνετρίβησαν εφλάστησαν πύλε νήματα ενύχθησαν νεκροί ανίσταντο τότε ο
εστερέωσε την οικουμένην, ητισούς αλευθύσετε, ότε το τάφος αρκικός, θέλων συνεκλίστης ο φύσιτη της θεότητος, μένον απεριγράπτος και αδιόριστος, τα θανάτου απέκλεισας, τα μία και άδου, απάντα εγγένωσας, Χριστέ βασιλεία, τότε και το Σάββατον τούτο, Θείας ευλογίας και δόξης και της εις λαμπρότητος ηξιώσας. Το οίκος σου πρέπει αγίασμα, Κύριε, εις μακρότητα ημέρων, ότε δυνάμισε Χριστέ, πλάνων υπανόμων αιώρων, συκοφαντούμενων, εφρίτων την άφατον μακροθυμίαν σου και των λίθων του μνήματος χερσής πραγισθέντα, έσου την ακύρατον πλευράν ελόγευσαν, όμως την εμμόν σωτηρία χαίρωσε ευώνση δόξα τη συγκαταβάση σου φιλάνθρωπε.
αγγελιών σου, πόητη μας κατά πρόσωπαν των λαών, φως αποκάλυψην εθνών και δόξαν λαού σου Ισραήλ. Άγιος ο Θεός, Άγιος ισχυρός, Άγιος θάνατος ελέησον ημάς, Άγιος ο Θεός, Άγιος ισχυρός, Άγιος θάνατος ελέησον ημάς, Άγιος ο Θεός, Άγιος ισχυρός, Άγιος θάνατος ελέησον ημάς, δόξα Πατρί και Υιό και Αγίο Πνεύματι και νίκαια ή στους αιώνας των αιώνων αμήν. Παναγία Τριάς ελέησον ημάς, Κύριε ηλάς αμαρτίες ημών, Δέσποτα συγχώρεσον τας ανομίας ημίν, Άγιε επίσκεψε και ίασε τας ασθενείας ημών και το όνοματό σου. Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον. Δόξα Πατρί και Υιό και Αγίο Πνεύματι και νίκαια ή στους αιώνας των αιώνων αμήν. Πάτερ ημών της ουρανής αγιαστήτω το όνομά σου. Έλθε το βασιλεία σου και μυθέ το θέλημά σου στον ουρανό και επί της γης. Τον άρτον ημών των επιούσιων δώσει μη σήμερον. Και άφηση μην τα οφειλήματα ημών, ως και μη σαφίε με τους οφειλέτες ημών. Και μη ενέγγιση μας πειρασμών, αλλά ρίσε ημάς από του πονηρού. Ότι σου εστιν η βασιλεία και η δύναμη και η δόξα του Πατρός και του Υιού και του Αγίου Πνεύματος, νυν και αεί και εις τους αιώνας των αιώνων. Αμήν. Ιωσήφ από του ξύλου καθελών, το άχραντον σου σώμα, συγδώνει καθαρά ήρισσας και αρώμαση, εμνήματι κενών, κυδεύσας απέθετο. Δόξα Πατρί και Υιό και Αγίο Πνεύματι, Ο ευσχήμων Ιωσήφ από το ξύλο καθελών, το άγραντον σου σώμα, συγδώνει καθαρά ήρισσας και αρώμαση, εν μνήματι κενών, κυδεύσας απέθετο. Και νυν και αεί και εις τους αιώνας των αιώνων αμήν. Τες μυροφόρης γυναίξη παρά το μνήμα επιστάς, ο άγγελος ευώα. Τα μοίρα της νύτης υπάρχει αρμόδια, Χριστός δε διαφθοράς εδείχθη καλότριο. Σοφίαν, Ευλόγησον. όν ευλογητός Χριστός ο Θεός ημών, πάντοτε νυν και αεί και εις τους αιώνας των αιώνων. Αμήν. Στερεώσε Κύριος ο Θεός την Αγίαν και αμόμητον πίστη των ευσεβών και ορθοδόξων χριστιανών στην Αγία Εκκλησία ταύτης αιώνας αιώνων. Αμήν. Υπεραγία Θεοτόκε σώσον ημάς. Την ημιωτέραν των χερουβίμ και έδοξε τέραν συγκρίτως των Σεραφείμ, την αδιαφθόρος των λόγων τεκούς, αμυνώντας Θεοτόπων σε μεγαλύνομεν. Δόξα Χριστέ ο Θεός, η ελπισιμόν, δόξα Συ. Δόξα Πατρί και Υιό και Αγίο Πνεύματι και νυν και αεί και εις τους αιώνας των αιώνων. Αμήν. Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον, Πατερ Άγιε ευλόγησον. Ο Δημάς σου ανθρώπους και δια την ημετέραν σωτηρίαν τα φρικτά πάθη και των ζωπιών σταυρών και την εκούσιον ταφήν σαρκή καταδεξάμενος Χριστός ο αληθινός Θεός ημών. Τες πρεσβείες Παναχράντου και Παναμού Αγίας Αυτομητρός, δυνάμει του Τιμίου και Ζωπιού Σταυρού, προστασίες του Τιμίων Επουρανίων δυνάμενων σωμάτων και εσίες του Τιμίου και ενδόξου προφήτου Προδρόμου και Βαπτιστού Ιωάννου, των Αγίων Ενδόξων και Πανεφήμων Αποστόλων, των Αγίων Ενδόξων και Καλλινίκων Μαρτύρων, των Οσίων και Θεοφόρων Πατέρων ημών, του Εναγίης Πατρός ημών, Νικολάου Αρχιεπισκόπου Μύρων της Λυκίας του Θαυματουργού, του Αγίου Ενδόξου Μεγαλομάρτυρος Γεωργίου Τροπεοφόρου, του Αγίου Ενδόξου Σιωμάρτυρος Αναστασίου του Πέρσου, των Αγίων και Δικαίων Θεοπατώρων Ιωακήμ και Άνης και πάντων των Αγίων, ελεήσε και σώσε ημάς αγαθός και φιλάνθρωπος. Διευχών των Αγίων Πατέρων ημών, Κύριε Ιησού Χριστέ ο Θεός, ελέησον ημάς. Αμήν.
Χρόνια πολλά και καλή Ανάσταση.